Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Σήμερα έχω τη χαρά να φιλοξενώ έναν καλλιτέχνη, ο οποίος έχει μια διαχρονική και σημαντική πορεία. Μαζί μου είναι ο ηθοποιός Γιώργος Πολυχρονίδης. Καλησπέρα Γιώργο μου, καλώς σε βρήκα. Γεια σου Παναγιώτη. Και πρόλογο. Και τον έμαθες και απ' έξω. Βέβαια. Μπράβο ρε Παναγιώτη. Πας καλά. Σου αξίζουν τα καλύτερα. Αν ήταν η περίοδος του 80, ναι, θα έπαιζες κιόλας. Σίγουρα θα σε βάζανε να παίξω ο Όμηρος. Όλοι αυτοί θα σε βάζανε. Ο Δαδύρας δεν ξέρω αν θα σε έβαζε. Ο Όμηρος όμως θα σε έβαζε. Να τα πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Τι λες κι εσύ? Ό,τι πεις εσύ. Άλλωστε εσύ είσαι ο Αυτιάς, Ευαγγελάτος και ποιος άλλος μαζί. Όλοι αυτοί εγώ είμαι. Λέγε. Λοιπόν, θέλω να μας πεις για αρχή πού γεννήθηκες και πώς ήταν τα παιδικά σου χρόνια. Πηγαίνουμε πολύ πίσω. Γεννήθηκα σε ένα χωριό, δεν θυμάμαι τι μέρα ήταν. Αν το Σάββατο, δεν ξέρω. Είναι σήμερα 3 χιλιόμετρα από τα τουρκικά σύνορα. Νέα Βίσα λέγεται. Σε αυτό το χωριό λοιπόν μεγάλωσα μέσα σε ελευθερία, πλήρη, χωριό, μεγάλη αυλή, ζώα. Και εκεί πήγα και στο δημοτικό. Στο δημοτικό έβγαλα τα 5 χρόνια μέχρι την 5η με μια δασκάλα, την Πέπη, και τα 2 χρόνια τα έβγαλα με τον άντρα της. Δεν θυμάμαι το όνομά του. Στην 6η τάξη λοιπόν, είδες πώς το δένω ρε Παναγιώτη. Ναι, πολύ ωραία, τα λες τόσο όμορφα. Λοιπόν, στην 6η τάξη ήρθε ένας άλλος καθηγητής και μας έκανε μαθήματα. Αυτός ο καθηγητής μας υποχρεώνει να τραγουδάμε και τα τραγούδια της 21ης Απριλίου. 21η Απριλίου πήρε ο στρατός τα πόστα την Ελλάδα κτλ. Εγώ δεν μου ερχόταν να τα τραγουδήσω αυτά. Με τι να τραγουδάς. Τραγουδάω. Αφού ακούω εγώ δεν. Ξυλιές. Ξύλο. Τι γίνεται, είναι δυνατόν δηλαδή να βαράει αυτός ο άνθρωπος. Τέλος πάντων, έβγαλα και την έκταξη. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή εκείνη την περίοδο, τα παιδικά αυτά χρόνια και στο χωριό αυτό είχαν έρθει τα περιοδικά, τα Mickey Mouse, περισσότερο Mickey Mouse, μικροί σερίφιδες. Ναι, της εποχής εκείνης. Μικρός καουμπόι και τα λοιπά. Και αυτά ήταν τα πρώτα μου αναγνώσματα. Από τα αναγνώσματα με τις εικονίτσες του Mickey Mouse και όλα αυτά, οι ήρωες αυτοί, αν και είναι ακίνητο το κινούμενο εκεί, είχαν εκφράσεις. Έκπληξη, θυμό και κατά κάποιον τρόπο ήταν τα πρώτα μου ερεθίσματα υποκριτικά. Ναι. Τώρα μπορώ να σου καλύπτω κι άλλες ερωτήσεις. Όχι. Μην τις ξανακάνεις όταν θα έρθει ο Λοιπόν, τα υποκριτικά. Και με μια ομάδα παιδιών, που οι φίλοι, κάναμε σκετσάκια. Με τις εκφράσεις γκλουπ, σλουρπ, ξέρεις, αυτά τα τέτοια. Ναι. Και μας έβγαζε αυτός ο ίδιος ο καθηγητής που με έδερνε, που δεν τραγουδούσε το 21ο Απριλίου, και κάναμε κάποιες ώρες κάναμε παιχνίδια. Ο ίδιος μου έδωσε και ένα ρόλο στις εξετάσεις, στις γιορτές της 25ης Μαρτίου. Να κάνω ένα τρελό. Πέρα από αυτά τα σκετσάκια, να κάνω και ένα τρελό, τον τρελό του χωριού, το Θύμιο, ο οποίος ήταν ένας τύπος αστείος. Και τον έκανα βεβαίως, τότε είχαμε ένα ωραίο χώρο, μια αίθουσα της κοινότητας, της κοινότητας Νέας Βίσσας, που σήμερα είναι Καπή, και εκεί είχε μια σκηνή όπου πολλά χρόνια ήταν κινηματογράφος, στον οποίο δούλευα πουλώντας πορτοκαλάδες και κασώσεις, αλλά και έβλεπα όλες τις ταινίες. Ερχόταν όμως και θίαση και εκεί είδα και θέατρο για πρώτη φορά και έτυχε να είναι ο Μανέλης. Ο Μανέλης. Θυμάμαι που ερχόταν εκεί πέρα και έπαιζε σε αυτό το χώρο. Σε εκεί το χώρο λοιπόν έπαιξα κι εγώ το Θύμιο, όπου πατώντας τη σκηνή και λέγοντας τα λόγια όπως μπορεί να τα πει ένα παιδί, άκουγα να γελάνε κάτω. Και πραγματικά εκεί ήταν τα πρώτα. Οι πρώτες καλλιτεχνικές ανησυχίες, να το πούμε έτσι. Ανησυχίες όχι, αλλά μ' άρεσε αυτό. Μ' άρεσε που εγώ ήμουνα, έλεγα και οι άλλοι γελούσανε. Μ' άρεσε αυτό. Ναι. Και αισθάνθηκα τότε ότι μάλλον θα γίνω, αν γίνω ποτέ, κωμικός. Δεν έτυχε.
Αυτά λοιπόν τα παιδικά χρόνια. Δεν ξέρω αν κάτι άλλο έτσι που να είχες στο μυαλό σου να κάνεις πέρα από αυτά όλα, έτσι, κάτι. Αφού πήγαμε στο γυμνάσιο, από τα διαβάσματα πάλι μικρούς έρβιδες και μικρούς καουμπόιδες, φτιάξαμε ένα σενάριο με άλλο συμμαθητή τότε, ένα χρόνο μεγαλύτερο, τον Ασμανίδη, τον Κωνσταντή, που είναι στιχουργός. Είναι αυτός που έχει γράψει πολλά, αλλά έχει γράψει και το «Καλλιτέχνης θα πει». Βέβαια. Να μιλάς και πει αυτός. Λοιπόν, με αυτόν μέναμε στο ίδιο σπίτι, νοικιάζαμε στην Ορωστιάδα, γιατί φύγαμε πια από το χωριό, πηγαίναμε στο γυμνάσιο της Ορωστιάδας και γράψαμε ένα σενάριο. Τι σενάριο? Ξαφνικά ήταν ένας καουμπόης και ένας Ινδιάνος, οι οποίοι συναντιόντουσαν και τσακωνόντουσαν και κάνανε διάλογο. Αυτά ήταν τα ερεθίσματα, τέτοια γραφτά κάναμε. Και συγχρόνως και μια ομάδα Ινδιάνων που μιλάγανε και λέγανε φιλοσοφίες και το παίξαμε στον ίδιο χώρο, στο ίδιο θέατρο, στο χωριό, ως πρόσκοποι πια. Διότι ήμουνα και πρόσκοπο. Τώρα, από εκεί και πέρα. Κάποιες άλλες σκέψεις για κάτι άλλο σαν επάγγελμα, έτσι, κάτι που να. Την ίδια ήρθε το καλοκαίρι και αφού κάναμε όλα αυτά. Και διάβαζα όλους τους μικρούς ερήβιδες και τους μικρούς καουμπόιδες που βγαίνανε, δεν διάβαζα όμως τα μαθήματά μου. Και αρχαία που λάτρεψα στην πορεία της ζωής μου και έμεινα αρχαία. Και βαριόμουν να διαβάζω όλο το καλοκαίρι για να ξαναδώ στο Σεπτέμβριο, λέγοντας στο διάλογο, πέφτει στα χέρια μου ένα φυλάδιο. Σχολή Δοκίμων Επαξιωματικών Ναυτικού στον Πόρο. Λέω, δεν κάνω τα χαρτιά μου. Και έκανα τα χαρτιά μου και μάλιστα μου είπανε στην κοινότητα ότι αν κάνεις τα χαρτιά σου και σε πάρουνε, θα σου στείλουν και χαρτί φιλοπορίας, εισιτήριο και θα πας τζάμπα. Αυτό ήταν εκπληκτικό δηλαδή. Μου στείλαν τα χαρτιά, όντως έκανα, μου στείλαν το εισιτήριο και πήγα και ήρθα στην Αθήνα. Από το σταθμό Λαρίσου μας πήραν και μας πήγαν στο Καραμαγκά, όπου θα ανεβαίναμε για να πάμε στον Πόρο. Εκεί ήταν και το πλοίο. Αμέλα που δεν έγινε έτσι. Εμένα και 5-6 άλλους μας ξεχωρίσανε και μας πήγαν πάνω και μας κάνανε εξετάσεις, μας δίσανε, μας κάνανε με 1002 άλλα πράγματα. Κάναμε και ένα τεστ, τρίγωνο, στρογγυλό, τι λείπει στο τρίτο. Έδεικα κάτι σαχλά τεστ και τέλος πάντων κόπηκα εγώ και όλοι αυτοί που είχαν βγάλει. Και με ξαναπήγανε στο Ρέντι πια, εκεί ξεκινούσε το τρένο και για να φύγουμε πίσω. Εγώ σου λέω έτσι είστε, εσείς με φέρατε και εγώ τώρα θα φύγω πίσω. Πήγα μπροστά στο τέλο, κατέβηκα στις γραμμές, έφτασα στην αρχή, κατέβηκα στις γραμμές για να φύγω από το τζιπ και την Καναδέζα που μας παρακολουθούσε και προχώρησα μέσα στο σκοτάδι στις γραμμές του Ρέντι. Βρήκα ένα σημείο, σκαρφάλωσα τα σύρματα και κατέβηκα και ευτυχώς ήταν η πλευρά της Νίκαιας και του Κορυδαλού και πήγα στη Νίκαια και στον Κορυδαλό. Και έτσι ήρθα Αθήνα. Κάλυψα μάλλον και μια ανάλογη ερώτηση. Θα σε ρώταγα. Καθώς ήρθες λοιπόν στην Αθήνα, έτσι, ένα παιδί που μεγάλωσε στο χωριό, ας πούμε, πώς είδες τη μεγάλη έτσι, πόλη αυτή την Αθήνα, πώς την έτσι, τη βίωσες, ερχόμενος από το χωριό, έτσι, ένα παιδί? Δεν πρόλαβα να βιώσω, διότι ακριβώς την επόμενη μέρα, νύχτα ήταν που έφτασα εκεί, κοιμήθηκα σε ένα φιλικό σπίτι, πήγα και τους βρήκα, την επόμενη μέρα πήγα και γράφτηκα αμέσως στη σχολή για να μην μου ζητήσουν οι γονείς μου να ξαναπάω στο χωριό. Απόρρισα, σπουδάζω, δεν μπορώ να ξαναγυρίσω και γράφτηκα στον Ηράκλειτο στο τμήμα μηχανοτεχνητών. Και την ίδια στιγμή, αμέσως μετά, πήγα και έπιασα δουλειά σε ένα μηχανουργείο. Μόνο που δεν ήταν μηχανουργείο. Έγραφε μηχανουργείο με μεγάλα ωραία γράμματα, αυτά τα διπλά και όλα με πάχος και μέσα φτιάχναν καρέκλες. Ποιες καρέκλες? Τις φορμάικες, εκείνες τις φορμάικες. Οι καρέκλες που ήταν κοντραπλακέ, όλα φορμάικα. Και εγώ ήμουνα να φτιάχνω κόλλα, φορμάικα, κόλλα αυτό, και τα πήγαινα σε μία πρέσα, τα πατούσα όλα μαζί, κολλάγανε, έφτιαχνα άλλο μέχρι να στεγνώσει εκείνο και μετά έκοβα τις άκρες για να τροχιστεί και να γίνει ο πάτος ή η πλάτη της καρέκλας, της θυμάσαι με εκείνα τα τραπέζια. Αυτή ήταν η πρώτη μου δουλειά. Νόμιζα ότι δουλεύω σε μηχανουργείο, αλλά ήταν. Τέχνη ολόκληρη που λέμε, έτσι. Όχι, λίγο δούλεψα εκεί. Δεν δούλεψα πολύ, διότι αμέσως μετά πήγα σε συνεργείο αυτοκινήτων. Και συνεργείο αυτοκινήτων. Συνεργείο αυτοκινήτων. Κατά συνέπεια, λοιπόν, την σπουδή, δουλειά,
Δεν είδα πολύ τον κόσμο τον πρώτο χρόνο. Εκείνο που έβλεπα πολύ ήταν κινηματογράφος. Είχε πολλούς κινηματογράφους στη Νίκαια και τους έπαιρνα με τη σειρά και έβλεπα μέχρι και 5 ταινίες όσες προλάβαινα. Όταν είχα βέβαια τα λεφτά. Ναι, σίγουρα. Όταν είχα τα λεφτά, γιατί έκανε 10 το εισιτήριο τότε και δεν το έχεις πάντα το εισιτήριο. 10, 20 και άλλα 10, ναι, 30, νομίζω και 20. Πάντως ήταν ακριβά. Έβλεπα πολλές ταινίες εκεί. Εκεί πια και αν είδα ταινίες. Για πες μας, τι θυμάσαι καμιά ταινία έτσι από αυτές βέβαια που με συγκλώνησαν ήταν οι ταινίες με τον Bruce Lee. Βγαίναν τότε εκείνη την περίοδο, βγαίναν όλες με τη σειρά, όπου μας έκοβαν την ανάσα δηλαδή στην κυριολεξία αυτές τις ταινίες. Από την άλλη κομμωδίες, Φράνκο Τσίτσο, Τσίτσο Ιγκράτσια, όλες αυτές, Τσίτσο το καράβι φεύγει, τέτοιου είδους ταινίες, Μπαντ Σπένσερ, Τέρες, αυτές ήταν οι ταινίες που έβλεπα. Κάτι Ταρζάν, κάτι διαφορετικά, κάτι τέτοια πράγματα. Μεγαλώνοντας και παίρνοντας το πτυχίο του μηχανικού πολύ γρήγορα, μάλιστα, δίνοντας στη Σεβιτανίδιο, στην Καλυθέα, ναι, Σεβιτανίδιο. Ναι. Πέρασα εκεί, αλλά δεν συνέχισα να πάω. Πήρα μόνο το πτυχίο μου ως μηχανικός αυτοκινήτων και δούλευα σαν μηχανικός αυτοκινήτων σε διάφορα συνεργεία. Και πότε έρχεται η δραματική σχολή σιγά-σιγά? Η δραματική αργή. Αργή ακόμα. Πάμε σιγά-σιγά. Βέβαια, αυτή η συνέντευξη μπορεί να κρατήσει και 4 ώρες. Έντι, τι θα γίνει, γιατί ένα περίεργο πράγμα. Μιλάω πολύ. Αφού ήμουν πτυχιούχος πια, το παλιό μου αφεντικό που είχα δουλέψει δεύτερο μετά τις καρέκλες, με πήρε και με έκανε συνέτερο. Ανέβηκες. Με έκανε συνέτερο, ανέβηκε, έγινε συνέτερος και μάλιστα με πολύ καλό ποσοστό. Εγώ 50%, εγώ 35% αυτός και 15% ο βοηθός και βοηθόη. Πώς δεν θα είχαν βοηθό. Στα συνεργεία τότε υπήρχαν πάντα βοηθοί. Και ξεκινήσαμε πάρα πολύ ωραία. Κάτι λεφτούλια που είχα μαζέψει, τα πήρα καρυδάκια, τα πήρα κλειδιά, είχα πολύ όρεξη με αυτά. Ανέβαινα στην Αθηνάς και γνώρισα την Αθηνάς και πήγαινα που πουλάγανε εργαλεία και έπαιρνα αυτά τα εργαλεία που μου άρεσαν, κάτι μεγάλα ταφ για να ξεβιδώνεις τις εξατμίσεις. Σου άρεσε έτσι που λέμε τα λεφτά. Ναι. Τι έγινε τώρα όμως, πέσαμε ακριβώς το 1973 και αρχίσαν τα προβλήματα το 1973 με την Κύπρο, με τις ξανά προδοσίες του ελληνικού λαού και του κυπριακού περισσότερο, μέχρι που ξαφνικά εγώ δεν είχα σχέση με τα πολιτικά. Μπορεί κομμουνιστής ως κομμουνιστής να διώχτηκα, δεν πήγα στον πόρο. Δεν είχα όμως ιδιαίτερη επαφή. Δεν ασχολήθηκα. Και δεν είχα πάρει χαμπάρι τι γινότανε. Εκείνο που είχα πάρει χαμπάρι όμως και μου στοίχησε πολύ ήταν ότι ξαφνικά στο συνεργείο δεν δούλευε. Κόπηκαν οι δουλειές, κάνα μπουζί, καμιά πλατίνα, κόπηκαν οι δουλειές, δεν γινόταν τίποτα. Και δεν υπήρχε. Το 50% δεν έπαιρνε τίποτα. Ό,τι ήταν να επισκευαστεί το βάζαν στην άκρη, να περάσει η κρίση κτλ. Τέλος πάντων δεν άντεξα αυτό και σηκώθηκα και έφυγα. Σηκώθηκα και έφυγα και άρχισα να ψάχνουμε για δουλειές. Δούλευα σε ένα βενζινάδικο διανομή στα σπίτια πετρελαίου, όπου έπεφτε το κλέψιμο δηλαδή. Άστα να πάνε και εκεί. Πάντα δηλαδή υπάρχει σε αυτά τα πράγματα. Πηγαίναμε να παραδώσουμε στο σπίτι πετρέλαιο, γυρνούσαμε και είχαμε 3 βαρέλια στο ντεπόζιτο. Ενώ φορτώναμε πάλι από του Σκαραμαγκά, φορτώναμε από του Σκαραμαγκά όσο ήταν να παραδώσουμε. Κι όμως περίσσευε. Κατεβάσαμε τα βαρέλια, έπεφτε και κάνα εκατοστάρικο από εκεί που βοηθούσε στα βαρέλια. Μου το δίνουν επειδή ήμουνα δηλαδή και συνένοχος συγχρόνως. Σε όλα μέσα δηλαδή, Γιώργο, έτσι, σε όλα μέσα. Ήρθε η Άνοιξη, τέλειωσε και αυτό και την Άνοιξη λοιπόν του 70, δηλαδή το χειμώνα του 74 και αρχές 75, άρχισα να κυκλοφορώ πολύ στην Αθήνα. Για πες μας εκεί έτσι. Κάτι Αθηνάς, κάτι τα μαγαζιά που τα είχαμε ανάγκη τότε να πάμε, παντός είδους φωτάκι και όλα αυτά για να λειτουργήσει ο έφηβος πια. Έτσι, Γιώργος που λέμε. Το είχε ανάγκη, τι θα κάνεις. Και υπήρχαν αυτά και πηγαίνα και έβγαινα Ομόνια. Στην Ομόνια, στην Πατησίων κάποια στιγμή, βλέπω γραφείο βοηθών ηθοποιών. Λέω τι ήταν. Ανέβηκα πάνω, φέρτε μας μια φωτογραφία και τα λοιπά. Δίνω μια φωτογραφία. Σου κέντρισε το ενδιαφέρον. Το ηθοποιό, λοιπόν, αφού ήταν ηθοποιό, λέω μέσα θα πάω κι εγώ. Τι γραφείο. Γιατί ήταν γραφείο κομπάρσων βεβαίως. Του Ψωμά, ίσως νομίζω του Ψωμά. Ο Ψωμάς το είχε, κάποιος Ψωμάς. Μπήκα αυτό και άρχισα να πηγαίνω σε γυρίσματα. Και στο Λούνα Πάρκ
του Δελιανίδη. Από εκεί ξεκίνησε λοιπόν σαν κομπάρσος. Από το θηλυκό Λούνα Πάρκ. Από το Λούνα Πάρκ, όπου έκανα τον πελάτη, αλλά μου δώσαν και ατάκες. Είχα πει στον Τσεφαλέκο, πώς τον λέγανε στο έργο, κάπως τον λέγανε, δεν τον λέγανε Σωτήρη. Μη τσακωνόταν με κάποιον, ήταν το παιδί που κουβαλούσε τους καφέδες. Μετά με έβαλε ο Δαλιανίδης, γέμιζα τα όπλα. Λέω, γιατί συγχρόνως είχα πιάσει δουλειά. Όπως ήταν το γραφείο κομπάσων, ευθείας στην Πατησίων υπήρχε ένα Λούνα Πάρκ. Υπήρχε ένας άδειος χώρος και ένα Λούνα Πάρκ κανονικό. Οπότε δούλευα στο Λούνα Πάρκ, αλλά δούλευα πού όμως? Έβαζα τα αυτοκινητάκια τα συγκρουόμενα στη σειρά. Εποχής αυτές, αυτά ήταν πολύ τότε. Δεν τα προλάβατε αυτά πολύ εσείς. Κάτι προλάβαμε και εμείς πιο μετά. Πολύ λίγο. Τότε ήταν αυτά σε έκτακτα. Τα Λούνα Πάρκ δουλεύανε πάρα πολύ. Εγώ έβαζα τα αυτοκινητάκια στη σειρά. Ζήλευα όμως αυτόν που ήταν μέσα στο χώρο και έλεγε: περάστε παρακαλώ, αρχίζει ο διαγωνισμός, ο πρώτος κερδίζει. Εγώ εκεί θέλω, δεν θέλω να βάλω το αυτοκίνητο στη σειρά, ήθελα να είμαι αυτός που μιλάει. Περίεργο πράγμα. Να θέλω να είμαι αυτός που μιλάει, λοιπόν. Και δούλευα και εκεί και ήξερα να γεμίζω τα όπλα και να τα βάζω να πυροβολήσω. Ο Βουλγαρίδης ήταν τότε που ήταν στο παιχνίδι αυτό. Συγχρόνως έπαιξα και στο Βουτσά, στον Ονειροπαρμένος. Και με το Βουτσά και σε αυτόν είπα μια κουβέντα. Και εκεί είχες μια ατάκα που λέει μια κουβέντα. Μου δίνανε. Με το που κοιτούσε ο σκηνοθέτης αυτό, η Αλασί, τσαπ, μου δίνανε την ατάκα. Φύγε, μη σου κοπανίσω κανένα δίσκο, είχα πει. Φύγε, μη σου φέρω κανένα ποτήρι νερό, ήταν η ατάκα. Δεν την είπα να είναι αυτές οι προσθήκες. Και είπα, φύγε, μη σου φέρω κανένα δίσκο. Κάτι μου είπε ο Βουτσάς και να τον ξυπνήσω από την τέτοια. Ήταν το όνειρό του. Κατάλαβες ότι κάτι βλέπουν σε σένα και σου δίνουν έτσι κάποιες ατάκες. Κάτι σε σένα έτσι φαινόταν. Ας πούμε, σε πιστεύανε, τι έτσι με τα χρόνια μετά έτσι. Πιστεύεις? Δεν ξέρω. Ό,τι μου δίνανε αισθανόμουν καλά. Ό,τι μου δίναν σε μένα τις ατάκες και δεν τις δίναν σε άλλους. Δηλαδή, λέω κάτι γίνεται εδώ. Το θέμα είναι ότι στο Λούνα Πάρκ έκανε τα σκηνικά ο Αργυράκης, αλλά τα δούλευε και τα άστηνε και τα ξέστηνε ο Τάκης Νικολαίδης. Ο Τάκης Νικολαίδης, ένας σκηνογράφος και αυτός μαζί με τον Πολ, τον αδερφό του, κάνανε πολλά σκηνικά. Κάνανε και οι ίδιοι, αλλά εκεί ήταν τα σκηνικά του Αργυράκη και κάποια μέρα που καθόμουν και δεν είχα γύρισμα. Περίμενα ότι θα ξανακάνουμε τον κόσμο που περνάει ή να γεμίζω όπλα. Βλέπω τον Τάκη, τον Νικολαίδη, να κουβαλάει τα πράγματα αυτά. Ναι. Τους πάγκους, το μήλο που γυρνούσε, όλο ήταν ξύλινα και ζωγραφιστά. Και τα άλλαζε. Γιατί άλλαζε το αυτό, πηγαίναμε στα όπλα, άλλαζε εκείνο και τον είδα ταλαιπωριόταν, πήγα και τον βοήθησα. Και μου λέει, έρχεσαι αν θες δουλειά συνέχεια. Και έτσι μπήκα πρώτα στα σκηνικά, γιατί στην πορεία αυτός έκανε κι αλλού, όπου πήγαινα και τεχνικά. Σου έδινε που λέμε και ζωγραφική και όλα αυτά που είχα έτσι μια... Μπορούσα να έπιανε το χέρι μου. Αυτό όπως πιάνει του μάστορα. Άμα πιάνει το μάστορα στο χέρι του. Πολυτάλαντος που λέμε. Ναι. Και έτσι μπήκα και στα τεχνικά. Από τα τεχνικά αυτά έφτιαχνα σκηνικά και μάλιστα πολυεστερικά σκηνικά που είχα δουλέψει και στην Μπουκουκλάκη που φτιάξαμε την πρώτη καμπύρια με πολυεστερικά σκηνικά με τον Διονύση Φωτόπουλο, σκηνογράφο. Έφτιαχνα και εδώ πολυεστερικά σκηνικά. Δεν ξέρω ποιος ήταν ο σκηνογράφος όμως. Για φόντο στο χορευτικό Σαγιώρο, Μελίντα κτλ. Εκεί λοιπόν, αφού τελείωσε αυτή η παράσταση που παίζανε 10 εντολές συν μία, εγώ έφτιαχνα πάλι αυτά για το επόμενο και κάποια στιγμή εκεί που έφτιαχνα μου λέει, ήδη όμως έχω πάει πρώτο έτος. Στη δραματική σχολή. Στη δραματική και το είπα αυτό. Σε ποια δραματική σχολή είχες πάει? Ο δύο Αθηνών. Και μου λέει, έλα εσύ απάνω. Λέω, πάμε σκηνή. Έλα, λέει, από δραματική δεν βάζω. Άρα αυτό ποιος, ο Αθερινός, ο Νίκος. Και πήγα και έπαιξα ως μαθητής δραματικής πρωτοετής σε ένα νούμερο με τον Νικήτα τον Πλατή. Γιατί και τον Τζουμάκη τον Δημήτρη. Δεν μπορούσε να βγει ο Λεζές που ήταν να κάνει αυτό το ρόλο. Γιατί έβγαινε στο επόμενο νούμερο και δεν προλάβαινε να αλλάξει. Και έτσι λοιπόν πήρα εγώ αυτό και έβγαινα σαν αστυνομικό. Ακίνητο, σε κινήθεις, μην κινείσαι. Και έτσι βγήκα και στο θέατρο που έπαιξα 3 επιθεωρήσεις στην πορεία εκεί. Ακόμα τη σχολή δεν την είχες τελειώσει όμως. Όχι, από το τι σου λέω. Γιατί τότε ανεβάζανε ξανά και ξανά έργα. Τώρα, πώς συνέβησαν όλα αυτά όμως. Στο σπίτι στον Απόλλωνα που έμενα, κάποια στιγμή εμπιστευτήκαμε τα λεφτά για το ενίκιο
σε έναν φιλοξενούμενο αδερφό ενός από αυτούς που μέναμε και του δώσαμε να τα δώσει την επόμενη, γιατί αυτός τη μέρα ήταν στο σπίτι, ενώ εμείς όλοι πήγαμε στις δουλειές μας, όπου είχαμε, να τα δώσει. Δεν τα έδωσε. Και αναγκαστήκαμε από αυτό το σπίτι να φύγουμε και φύγαμε και πήγαμε, αυτός μας πήγε δηλαδή που έφερε την ευθύνη. Και μου λέει, θα σας πάω σε ένα ωραίο χώρο να κοιμάστε και θα σας φέρω και τα λεφτά. Και όχι μόνο αυτά και διπλά ένας παραμυθάς, φίλος, συγχωριανός μου κι αυτός. Έχει αλωνίσει όλη την Ευρώπη, έχει κάνει λαδιές απατεωνίες σε όλη την Ευρώπη. Να είναι καλά, είναι καλά νομίζω ακόμα. Εκεί μας φορτώνει σε ένα ταξί και μας πάει στη Σοκράτους. Ανεβαίνουμε την Πειραιώς, στρίβουμε στη Σοκράτους, σταματάμε σε ένα ξενοδοχείο, κατεβαίνουμε. Γυναίκες εργαζόμενες της νύχτας, συγγνώμη. Ωραία πράγματα. Τι είναι αυτό, γιατί δεν ήταν αστείο. Δεν είχα πάει, δεν είχα κωθεί ποτέ εκεί, δεν ήξερα τι είναι, τι δεν είναι. Λέει εδώ. Τέλος πάντων, ανεβήκαμε σε ένα δωμάτιο. Εκεί μία από τις κοπέλες που δουλεύανε, κοπέλες, αλλά στη Σοκράτους δουλεύανε και μεγαλύτερες συνήθως. Ήταν μία ξανθιά έτσι, η οποία έδειχνε ένα ενδιαφέρον για μένα. Υπήρχε φλερτ που λέμε. Άμα ήταν εγώ θα πήγαινα σε κάποια πιτσίρικα, γιατί αυτή μου φαινόταν μεγάλη. Θα πήγαινα, δεν. Άλλωστε οι πιτσίρικες έχουν γριά κόρη. Το ζουμί οι πιτσίρικες το έχουν. Λοιπόν, και ποιος ήταν αυτή? Ο Ταχτσής. Εκεί το γνωρίζω. Εκεί γνώρισες τον Κώστα Ταχτσή. Εκεί γνώρισα τον Κώστα Ταχτσή. Ο οποίος με τη συμπάθεια και την ομιλία αυτή μου επέβαλε, διότι ήταν και το ύφος του να φύγω από τη νύχτα. Δεν ήταν για μένα αυτά τα πράγματα. Ήθελε να σου δώσει συμβουλές από αυτό και το πράγμα. Και μου δίνει τα κλειδιά μιας γκαρσονέρας που ήταν στην Κυψέλη να πηγαίνω να αλλάζω. Να πηγαίνω να κοιμάμαι. Είναι, λέει, εκεί αλλάζω εγώ. Τι αλλάζεις εκεί? Και όπου διαπιστώσαμε ότι πήγαινε, έβγαζε τα ανδρικά, έβγαζε τα γυναικεία και πήγαινε στη Σοκράτους για δουλειά. Τέλος πάντων, αφού ήρθε κάπως και κάποια στιγμή με πήρε και στο σπίτι, στο Κολονάκι. Στην αρχή, μέχρι να καταλάβεις, το φοβήθηκες λίγο όλο αυτό στο σπίτι, λίγο έμπαινε λίγο το πονηρό μέσα σου, έτσι. 17 χρονών και νέο παιδί, άβγαλτος που λέμε γενικά. Άβγαλτος, πάνω το φοβόμουν και έλεγα μακριά από εδώ και το λοιπή. Εκεί γνώρισα και τον Παύλο. Ο Παύλος είναι η Πάολα. Η Πάολα η Ρεβενιώτη τώρα το παιδί. Εκεί τον γνώρισα και μάλιστα μέναμε και στο ίδιο δωμάτιο με τον Παύλο, που κατά καιρούς το λέει και αυτός. Δεν το αρνείται. Όταν με πήρε ο Ταχτσής, αισθάνθηκε ο Παύλος ότι με πήρε από αυτόν. Τέτοια διάφορα σε κάτι συνέντευξη που έδινε. Τέλος πάντων, με πήρε και στο σπίτι. Και στο σπίτι σιγά σιγά γνωριστήκαμε παραπάνω. Χαλάρωσα κι εγώ, διότι είδα ότι δεν είναι το θέμα να θέλει κάτι από μένα. Άλλος τι να θέλει. Έπαιρνε 10 λοκατζίδες που λένε, παιδαράδες, ναύτες, νέες χωρές των, περνούσε καλά. Δεν είχε ανάγκη από ένα Γιωργάκι να κάνει κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, πήγαμε εκεί, μου λέει, πρέπει να ξαναπάς σχολείο. Λέω, τι σχολείο? Εγώ τέλειωσα τα σχολεία μου. Μηχανικός, πτυχιούχος είμαι, δεν είμαι για τι σχολείο. Πρέπει να πας σε κάποιο σχολείο ακόμα Λέω, κοίτα να δεις, αν είναι να πάω σε σχολείο, θέλω να πάω σε δραματική. Να πας σε δραματική, αλλά όχι τώρα. Χρειάζεσαι ακόμα να μάθεις κάποια πράγματα, να ανέβει το επίπεδό σου, η μόρφωσή σου, η αισθητική σου. Ναι. Δεν δεχόταν. Γιατί κατά κάποιον τρόπο βοηθούσε οικονομικά. Τι έπρεπε να... Τέλος πάντων, θα πάω και πηγαίνω στο Δοξιάδι. Όπου πέρασε και πέρασε το πρώτο έτος. Στο δεύτερο έτος όμως ήρθε η ώρα, λέω, τώρα θα πάω στη δραματική. Δηλαδή είχα πια γνωρίσει και κόσμο με τα σκηνικά και πήγα και έδωσα εξετάσεις στο ΟΔΙΟ, όπου ήταν δασκάλα η Ηρώη Λάμπρου στη δραματική του ΟΔΙΟ. Η Ηρώη Λάμπρου ήταν φίλη του Ταχτσή. Και της λέει ο Ταχτσής της Λάμπρου, μην τον περάσετε. Είπε έτσι, Της είπε μην τον περάσετε, γιατί λέει, ας τον λέει τώρα που είναι στο Δοξιάδι να πάρει κάποια στοιχεία ακόμα και ύστερα. Βρε Χρυσή μου, βρε καλή μου. Τέλος πάντων, εγώ δεν τα ήξερα. Μπαίνω μέσα λοιπόν και η επιτροπή είναι
θυμάσαι τι είχες δώσει? Έτσι, είχα δώσει σαχλώτο από τον έμπορο της Βενετιάς που είναι λανσελότος κανονικά και όχι σαχλώτος. Είναι από τις μεταφράσεις που είναι σαχλή, τον είπαν σαχλώτο επειδή ήταν ο Πιτσιρικάς ένα που έπαιζε συγχρόνως και έτσι και αλλιώς, ήταν σαν αρλεκίνος. Τον είπαν σαχλώτο στα ελληνικά σε μετά, ενώ είναι λανσελότος. Λοιπόν, αυτόν έπαιξα από τον Ιδίποδα Τύραννο τον Εξάγγελο. Αυτά. Τέλειωσα. Ησυχία. Επιτροπή ήταν ο Άγγελος του Τερζάκης, Θεέ μου, ο Δημήτρης ο Μιράτ, ο Μενέλαος ο Παλάντιος, ο Διευθυντής του Οδείου Αθηνών, η Ηρώ και ίσως και κάποιος άλλος ή οι 4. Σπουδαίοι δάσκαλοι, τι να λέμε. Τώρα, σε σχέση με το δάσκαλοι, ναι, άλλο πράγμα. Τελειώνω. Περάστε έξω. Περνάω έξω, γιατί τέτοια αυτό. Αγχώθηκες λίγο, κατάλαβες? Από τι να αγχωθώ, λέω, γιατί έτσι τέτοια. Τέλος πάντων, μου λέει η Ηρώ εκ των υστέρων ότι μόλις βγήκες, λέει, και ετοιμαζόμουν να πω ότι να μην τον περάσουμε κτλ. Λέει ο Τερζάκης, που δεν του είχαν πει τίποτα, μην με περάσει, πού να τολμήσουν να μιλήσουν. Ο μικρός λέει, έχει ταλέντο. Οπότε, ποιος θα του πάει κόντρα του Τερζάκη? Με περάσανε στη σχολή, πήγα επιτέλους. Και ένιωθες μέσα και περήφανος με αυτούς έτσι που πέρασες έτσι. Τώρα, οι δάσκαλοι αυτός στην υποκριτική, ο Τερζάκης ήταν ένας δάσκαλος. Ένας δάσκαλος, δηλαδή να σου μάθει περισσότερο. Σου μαθαίνανε σε αυτήν τη σχολή οι καθηγητές θέατρο, όχι υποκριτική. Δηλαδή και ο Δημήτρης ο Μεράτ που μας έκανε υποκριτική δεν ήταν υποκριτική. Ασχεδόν ήταν και αυτό το βέκιο ύφος και τα λοιπά που δεν πήγαινε καθόλου σε μένα από την πρώτη στιγμή, διότι εγώ ήθελα να μιλάω φυσιολογικά. Ήθελα να μιλάω, δεν μου πήγαινε και δεν τα πηγαίναμε καλά, η αλήθεια είναι. Ο Τερζάκης όμως δεχότανε αυτή την ομιλία και σε βοηθούσε απάνω σε αυτήν πιο λαϊκή, ακόμα και σε κλασικά κείμενα, όπως Σέξπιρ. Είχα σκηνή με Κάσιο και Βρούτο, που τσακώνονται εκεί πέρα γιατί κάτι δεν είχε κάνει και το δεχόταν έτσι και το περισσότερο τον ενδιέφερε να μας δώσει να καταλάβουμε τι λέμε και τι κάνουμε. Εκεί ήταν μαθήματα υποκριτικές πραγματικά. Τώρα από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα όχι. Αυτό σχεδιασμό κάναμε, έτυχε να περάσει κάποια φεγγάρια και ο Ντίνος ο Ηλιόπουλος που μας έκανε αυτό σχεδιασμό, αλλά μέσα από θέατρο, μέσα από κομμάτια θεατρικά να παιχτεί, να μπορέσουμε να αποκτήσουμε έτσι λίγη από τη φινέτσα. Πιο δύσκολο αυτό ακόμα, πιο τεχνική να πούμε, θέλει λίγο πιο... Ναι. Αυτά λοιπόν και με τη σχολή και έτσι καθαρίσαμε και με τη σχολή και μετά στην πορεία. Η πρώτη έτσι ρόλη αφού τελειώνεις τη δραματική σχολή, να μας πεις λίγο, στο θέατρο ας πούμε, να ξεκινήσουμε. Αφού τελειώνω λοιπόν τη σχολή, ήδη γνώριζα τον Ποταμίτη, πήγα να με βοηθήσει στον Ιδίποδα Τύραννο. Όχι στον Σαχλώτο, στον Εξάγγελο. Μου βοήθησε και τον ήξερα, πήγε λοιπόν για δουλειά μου, με πήρε για δουλειά. Ανέβασε το Φίγκαρο στο Λυκαβητότα και έπαιξα για πρώτη φορά εκεί ένα κάρο ρόλο, σε ένα σκύλο. Μια ντουλάπα. Πώς ένιωσες τώρα με κόσμο, θέλω να μου πεις έτσι κάτω στην αρχή, ρε παιδί μου, έτσι είχες τρακ έτσι, για ένα νέο ηθοποιό, έτσι όχι, βγαίνει... να σου πω, επειδή ήταν τέτοια γιατί πολλοί πνίγονται, τους πνίγεις η δουλειά που είχα να κάνω, διότι ήμουνα και βοηθός είχες το κολλάι που λέμε λίγο, βοηθός του Ποταμίτη, βοηθός στα σκηνικά, βοηθός να έφερε ένα ποδήλατο, έτσι έβαζα και ιδέες, έφερα ένα τζιπ στην Πανάσταση που σπάγαμε, βγαίνανε σε μια γιορτή με τζιπ 4x4. Δεν είχα άγχος τότε να παίξω, άλλωστε είχα πολύ λίγα λόγια, δηλαδή κάποια στιγμή κάναμε, όχι αυτό, το πιάσα. Ανοίξανε μετά από αυτή τη συνεργασία με τον Ποταμίτη δρόμοι, έτσι, σε είδανε με καλύτερο μάτι, ακούστηκες κάπως, ας το πούμε λίγο. Όχι, έτσι. Στον ίδιο τον Ποταμίτη συνέχιζα να παίζω το χειμώνα, αυτό ήταν καλοκαίρι, συνέχιζα να παίζω εκεί, καθ' όλη τη διάρκεια του χειμώνα. Τι είχε συμβεί όμως καθ' όλη τη διάρκεια του χειμώνα? Ζητούσαν οι ηθοποιούς για τους σατανάδες στα σχολεία. Μάλιστα. Μιλώ, κάνω, πήγα, ήρθα, μου λένε έλα την τότε για γύρισμα.
Με πήραν δηλαδή. Ναι. Δεν μου δώσαν κάποιο σενάριο, δεν ξέρω τι θα έκανα, τι δεν θα έκανα, αλλά με πήρε. Ποιος ήταν που έκανε. Ο παραγωγός ήταν ο Κυριακόπουλος και ο ίδιος ήταν και στη σκηνοθεσία. Ο Κυριακόπουλος, ένας τρουμπουλός, και με πήρε λοιπόν. Αλλά όταν ήταν η μέρα να πάω, που είχαμε και δουλειά στο θέατρο, γιατί εγώ ήμουνα μόνιμος στο θέατρο του Ποταμίτη, μου λέει: δεν μπορεί να είσαι στο θέατρο έρευνας και να πηγαίνεις και σε ταινίες. Είχες δηλαδή, συγγνώμη που σε διακόπτω, αυτό που είχαν και οι πιο πάλι ηθοποιοί που τους λέγανε δεν θέλουμε να παίζετε σε ταινίες. Το έζησες δηλαδή αυτό το πράγμα και εσύ. Του εθνικού το έζησες και εσύ λίγο αυτό. Δεν ταιριάζει, δεν έχει. Εδώ λέει, υποτίθεται ότι μπαίνεις σε μια πορεία να γίνεις ηθοποιός στο θέατρο έρευνας, να είσαι ηθοποιός. Οι ταινίες όχι. Και εκεί πάνω τα χαλάσαμε αλλά και δεν πήγα, διότι οι δουλειές που είχαμε δεν μπορούσαν να αφαιθούν τότε. Και δεν πήγαμε. Και δεν πήγα λοιπόν στους Αρανάδες. Αλλά έφυγα όμως από το θέατρο. Οπότε κάτι κερδίζουμε, κάτι χάνουμε που λέμε. Δεν γίνεται να τα πούμε. Έφυγα από το θέατρο και στην επόμενη ταινία που έμαθα ότι ζητούσαν ήταν Πατρικομένιος. Με το Σωτήρη το Μουστάκα. Με το Σωτήρη το Μουστάκα, και αυτή ήταν η πρώτη. Και έχει παιχτεί, Θεέ μου, αυτή η ταινία 1000 φορές. Και για τις 1000 αυτές φορές στην αρχή έπαιρνε ένα δίφραγκο. Στην πορεία δεν ξέρω γιατί μου δίνουν 0,60 από τα δικαιώματα που παίρνουμε. Αλλά παρόλα αυτά είναι αρκετά λεφτά, διότι είναι 1000 φορές. Είναι πολλά λεφτά. Πήρα δηλαδή περισσότερα από όσα είχα πάρει στο γύρισμα. Έκανα αυτή την ταινία και την επόμενη έμαθα ότι ζητούσαν για τις φυλακές ανηλίκων. Πήγα στο γραφείο του Λεφάκη. Ωραία ταινία. Ναι, πάλι. Χωρίς να μου δώσουν πάλι σενάριο. Λέω δεν πειράζει. Στο Πατρικομένιο μου δώσανε σενάριο. Τι κάνεις εκεί πάνω, κατέβα κάτω. Με το Μουστάκα στο στήλο επάνω που. Αυτά είναι τα πρώτα λόγια στον κινηματογράφο. Στο θέατρο ήταν πιο πριν. Πήγα λοιπόν στις φυλακές, μου δώσανε αυτό. Ήρθε η ώρα, γυρίσαμε αυτή τη σκηνή του θανάτου και του Βογγητού. Πολύ ωραίος εκεί πέρα, πραγματικά ξεχωρίζεις, Γιώργο. Αυτό δεν είναι μόνο δική σου άποψη, ήταν και του σκηνοθέτη. Ήταν και του σκηνοθέτη, του Δαδύρα του Σχορεμένου. Του Δαδύρα του Σχορεμένου. Ο οποίος αυτό και ενθουσιασμένος και ο Θέμης ο Μάνες. Όλοι αυτοί, τι έρμη. Σιγά ρε παιδιά, με ψυχραιμία, δηλαδή φλέβες κόψαμε, δεν κάναμε και τίποτα. Όχι, λέει, φαίνεται. Καλά, τέλος πάντων. Μου λέει θα έρθεις κι αύριο για γύρισμα. Μα λέω αφού αυτοκτόνησα, εγώ λέει θα βρούμε τι θα κάνουμε. Τώρα βέβαια μπαίνουμε στο κομμάτι που ήθελε να κάνει ο Φώτης φινάλε. Αλλά θα την πω λοιπόν την ιστορία στο φινάλε για να κάνουμε τη χάρη. Στο φινάλε και να δείξουμε και την αφίσα που έχουμε, έτσι, για να τη δει ο κόσμος. Και πώς την επόμενη μέρα που πήγα τι έκανα, θα τα πούμε λοιπόν στο φινάλε. Στο φινάλε. Και γιατί δεν παίζετε αυτή? Γιατί είναι λίγο σκληρή. Πού είναι αυτή η ταινία? Ναι, είναι αλήθεια αυτό, Γιώργο. Ποιος έχει τα δικαιώματα, πού να ξέρω. Γιατί είναι λίγο σκληρή και περισσότερο φέρω την ευθύνη και εγώ, διότι εκείνη η σκηνή ήταν πολύ σκληρή σκηνή της αυτοκτονίας. Ίσως και γι' αυτό. Ξέρεις γιατί είναι και άλλες ταινίες της εταιρείας αυτές, του Λεφάκη δηλαδή, οι οποίες παίζονται δηλαδή. Γι' αυτό και αναρωτιόμαστε κι εμείς. Οι οποίες και αυτές έχουν βία, έχουν σκληρά μηνύματα, ξέρω εγώ. Δεν έχω ιδέα. Τέλος πάντων, με αυτό το γύρισμα και τον ενθουσιασμό, όχι μόνο τον δικό σου, αλλά όπως είπαμε και τον άλλο, με φωνάζουν ξανά στο γραφείο του Λεφάκη, αυτή τη φορά όμως για να μου δώσουν ρόλο. Δεν πήγα εγώ να ζητήσω δουλειά, δεν ήξερα ούτε καν ποια ταινία είναι. Και μου δίνουν το Τζακ στους Χούλιγκανς. Μετά στους Χούλιγκανς, λοιπόν, αφού προφανώς θα έχει μιλήσει και για πρώτη φορά ο μόνος ίσως άνθρωπος που θα είχε μιλήσει ήταν ο Θέμης, ο Μάνες. Ο Μάνες, εσύ είπε έτσι στην πιάτσα καλά λόγια που λέμε για σένα. Και για την ταινία και προφανώς και με πήραν. Και έπαιξα και από εκεί και πέρα, λόγω του ότι ήταν πάντα ο σεναριογράφος ο Μιλωνάς. Προχώρησα στη Γρανίτα. Με τον Φιλίππου εκεί πέρα, με τον Παύλο Φιλίππου στη Γρανίτα. Λόγω των χούλιγκανς τώρα πια. Για πες μας και για τα παιδιά και από τις φυλακές 2 κουβέντες. Για το Θέμη, το Μάνεση, ας πούμε, έτσι, 2 λόγια, έτσι. Πώς τον έζησες? Ένας αγαπητός άνθρωπος, γνήσιος, απλός, γλυκός και φιλικός και δοτικός. Πέρα το ότι εμένα με βοήθησε, διότι αυτός προφανώς σου λέω θα μίλησε, γιατί ποιος άλλος θα μιλούσε, και πήγα στους Χούλιγκανς. Γλυκύτατος.
Τώρα οι υπόλοιποι, όλα τα άλλα παιδιά ήταν υπέροχα. Ο Νικήτας ο Αστρινάκης. Επίσης ένα πάρα πολύ καλό παιδί, με το οποίο βέβαια στην πορεία χαθήκαμε. Και γενικά χάθηκε από το χώρο ο Νικήτας. Δεν έκανε μετά ιδιαίτερα. Τώρα δεν ξέρω θέατρο, Γιώργο μου. Εγώ μιλάω πάντα για κινηματογράφο, δεν έχει καταγράψει κάτι. Με τον Ιωάννου, τον Ματαράγκα. Ποιος άλλο, το Φλόρο. Συναντηθήκαμε πολλές φορές μετά σε ταινίες. Ποιος άλλος ήταν? Ήταν ο Άγιος ο Γυφτόπουλος, ο Ψηλός. Ο Άγιος ο Γυφτόπουλος. Που έπαιζε και ο πατέρας του στις φυλακές μαζί. Πατέρας με γιο, άμα θυμάσαι. Ναι, και του έμπαινε. Ναι, του έμπαινε, έκανε λίγο εκεί πέρα κάτι θέματα. Ναι. Για τον Άγη έτσι κάτι θυμάσαι? Τον Άγιο τον Γυφτόπουλο. Όχι, ο Άγιος γενικά και από τους χούλιγκανς, έπαιζε και στους χούλιγκανς, και στις φυλακές. Δεν ήταν παιδί που έμπαινε, που κάναμε χαβαλές στην παρέα, ο Στίβ, ας πούμε, ο Πετρόχυλος που κατά την ώρα των γυρισμάτων ή εκεί εκτός. Δεν συναντηθήκαμε ποτέ. Μου ήταν έτσι απόμακρος. Στους χούλιγκανς, πάνω στη φασαρία γνώρισα, που κάναμε τη φασαρία που έσπασε τη μέση του Άγη, υποτίθεται, μόνο τη μέση, αλλά χτύπησα όμως το γύρισμα πάνω το Σολομό. Έναν άλλο πιτσε. Το χτύπησα πραγματικά όμως. Φώναζε, τον χτύπησα. Δεν να αισθάνομαι να ανοίξει, γίναμε καταπιεί, βρε αγόρι μου, βρε εκείνο. Τέλος πάντων, γνωριστήκαμε. Μη σε νοιάζει. Φτάνοντας στη Γρανίτα από Μελάνη και έχω γνωριστεί πια, λέει ο Φιλίππου, θέλουμε και ένα παιδί ακόμα κτλ. Δεν έχω ένα παιδί. Ναι. Και πήγα τον Παναγιώτη τον Σολομό, και όχι μόνο τον Σολομό, αλλά και την Κλέρη την Κατσαντώνη σε εκείνη την ταινία. Α, εσύ πήγες και την Κλέρη. Εγώ, αφού ήταν από το Οδείο Αθηνών. Ήταν μαζί που λέμε. Θέλω μια κοπέλα, έτσι λέω, σου φέρω να δεις αυτήν. Την πήγα, την είδε, την πήρε. Του Σολομού ήταν και η πρώτη ταινία, η Γρανίτα που τον πήγες. Μα έπαιζε στους χούλιγκανς. Έπαιζε στους χούλιγκανς, ναι. Έκανε έναν οπαδό. Έναν οπαδό. Και ανήλικος ο Σολομός. Ναι, και ο πρώτος ρόλος του ήταν στη Γρανίτα. Του έδωσε το ρόλο του και πήγε μια χαρά ο Παναγιωτάκος. Ωραίος. Μετά έμπλεξε με άλλα κυκλώματα, για τα οποία δεν ήταν καλά για αυτόν, ο οποίος ο ίδιος μου είχε πει, τέλος πάντων, από πρωταγωνιστές του Καραγιάννη. Τον έβαλε και ο Δαλιανίδης εκεί σε μια-δυο ταινιούλες. Από πρωταγωνιστές του Καραγιάννη ακολούθησε ένα λάθος δρόμο στο χώρο. Κατέληξε, τέλος πάντων. Μην τα λέμε. Αυτά τι μας ενδιαφέρει. Άλλωστε υποτίθεται ότι εγώ δίνω συνέντευξη και μιλάω για μένα. Θα μιλάω για τους άλλους, ρε Παναγιώτη. Εντάξει. Γιατί, ρε παλικά. Και για σένα δεν και θέλω, ό,τι νιώθεις θα το πεις, δεν θέλω Γιώργο, να ανοίξω το στόμα. Τι να πω τώρα, τι να κάνω. Τέλος, για τους χούλιγκανς έχουμε κάτι άλλο, έτσι που να σου έχει μείνει έτσι στη μνήμη κάτι? Ο σύνδεσμος καταρχήν νομίζω ήταν κανονικός εκεί τους χούλιγκανς. Εκείνο που ξαφνικά άρχισε να με ενοχλεί ο κινηματογράφος είναι ότι είδα την ταινία στην επίσημη πρεμιέρα στη Stoa Broadway και έξω γίναν φασαρίες. Πλακωθήκανε κανονικά δηλαδή. Κανονικά οι χούλιγκανς φίλαθλοι οπαδοί ομάδων. Βγήκα εγώ κάποια στιγμή από την ταινία προς τα έξω γιατί δεν αισθανόμουν καλά. Έχω το πρόβλημα να έχουν ρυθμό οι ταινίες. Καλή ταινία όλοι λέτε και τα λοιπά, και όλες οι ταινίες, καλές τις λέτε εσείς, περιέργως επειδή Στεφάν. Ο κινηματογράφος όμως αυτός δεν ήταν κάτι που εμένα με γέμιζε. Με αποκορύφωμα την ταχύτητα και αγάπη δηλαδή, κάναμε αυτό που υποτίθεται κοινωνικό και έλεγε προβλήματα κτλ. Εγώ δεν μπορούσα. Ήταν πράγματα που κλωτσάγανε συνέχεια μέσα μου και σιγά σιγά είχα αρχίσει να τραβιέμαι. Δεν ήσουν δηλαδή ενθουσιασμένος. Δεν ήμουν ευχαριστημένος. Δεν ήταν οι ταινίες που ήθελα. Ούτε σαν σενάρια καλοδουλεμένες, ούτε σκηνοθετημένες σωστά. Τώρα, σας αρέσουν βέβαια, καλά κάνετε. Εντάξει, εμείς είμαστε θεατές, έτσι, δεν είναι το ίδιο. Εσύ εντάξει, το είδες από μέσα που λέμε το λόγο. Αλλά και γενικά όλες σπάνιες ήταν καλές ταινίες. Η Γλυκιά Συμμόρια. Η Γλυκιά του Νικολάη. Βλέπεις μια ταινία, στην οποία βέβαια με πήραν να έπαιξα τα ίδια χρόνια περίπου, όπου έκανε ένα βουβό αντάρτη που έτρεχε μέσα στις ρεματιές με το όπλο και πυροβολούσε μέχρι που τους σκοτώσαν όλους και καθαρίσαν. Στο τέλος εκεί πέρα, ναι. Επειδή λέτε ότι μας αρέσουν αυτές οι ταινίες οι παλιές, σήμερα έχουμε καλύτερες, όχι τεχνικά. Έχουμε παλαιότερες καλύτερες όμως. Δεν μιλάω τεχνικά, έτσι. Δεν μιλάω τεχνικά. Παλαιότερες ταινίες, δηλαδή βλέπουμε και ξαναβλέπουμε ταινίες με τον λογοθετήδη. Έχει καμία σχέση η υποκριτική σχέση, η δουλειά, το παίξιμο των σημερινών ηθοποιών μεταξύ αυτών και εγώ με εκείνα εκεί?
με εκείνα τα μεγαθύρια και δει το λογοθετή δηλαδή που ο λόγος του ήταν και τι ταινίες. Ένας ήρωας με παντούφλες για μένα είναι η καλύτερη ελληνική ταινία. Η καλύτερη ελληνική ταινία. Επίσης, ο καλύτερος Βέγκος που σε ταινία, σε ποια είναι, θα σε κάνω βασίλισσα. Για μένα ο Βέγκος εκεί είναι ένας ηθοποιός πραγματικά δουλεμένος από το Σακελάριο που είναι μια υπέροχη ταινία. Και ο Βέγκος έχει κάνει ταινίες και μάλιστα πρόσφατες με Λύσε το Ζωνάρι. Ναι. Εκείνη η ταινία όμως βλέπεις ένα Βέγκο ο οποίος είναι... Ωραίος ήταν και στο τι έκανε στον πόλεμο Θανάση. Ωραίος, αλλά δες όμως, βάλ το κάτω και δες την ασπρόμαυρη θα σε κάνω βασίλισσα με το ρυθμό αυτής της ταινίας. Το ρυθμό. Ναι, ο ρυθμός. Γιατί, βέβαια, είχε φοβερό ρυθμό, ήταν απίστευτος, σε σχέση να έχει με το ρυθμό του λόγου και τα λοιπά, όταν έπρεπε γρήγορα, όταν έπρεπε αργά και τα λοιπά. Κατά συνέπεια, εκείνες μ' αρέσουν. Απ' τις σημερινές, δύσκολα. Παράδειγμα, το τελευταίο που είδα και μου άρεσε, που δεν είναι ταινία και είναι μια Μαρία που έγινε Κάλλας, ένα σύριαλ που μου άρεσε πάρα πολύ πραγματικά και όλοι οι ηθοποιοί ήταν καλοί. Θα βγαίνει η άλλη κοπέλα και λέει και πια κοντέθημα είναι κοπέλα που βγήκε και είπε δεν ήταν ωραία αυτά. Ενώ είναι μια πάρα πολύ καλή σειρά με υπέροχους ηθοποιούς και καλή σκηνοθεσία. Σειρά. 7-8 επεισοδίων. Θα συνεχίσει νομίζω. Μιας και πιάσαμε το Βέγκο λίγο τώρα. Συνεργάστηκες και με το Θανάση, έτσι. Να μας πεις έτσι κάποια πράγματα. Η χειρότερη εμπειρία της ζωής μου η συνεργασία με το Θανάση. Ναι. Ήτανε τόσο ξύρας, περίεργος. Άλλωστε τα έχετε διαβάσει, τα έχουν γράψει. Με τη σκόνη όντως είχε πραγματικά θέμα. Στο Δελφινάριο μια ιστορία. Λοιπόν, παίζουμε, έχει έρθει η πρώτη χρονιά που παίζει ο Τσάκωνας στο θέατρο. Κώστας Τσάκωνας. Στο Δελφινάριο, ο Κώστας Τσάκωνας. Ένας γλυκύτατος άνθρωπος, φίλος. Και ο Βέγκος είχε το πρόβλημα με τη σκόνη. Δεν μπορούσε με την τάξη στο παίξιμο όλα να γίνουν όπως τα κάναμε στις πρόβες. Μην αλλάζαμε, μην πήγαινες εδώ και καθόσουν, έπρεπε εκεί που είχαμε ξεκινήσει. Τον ενοχλούσε. Τον ενοχλούσε και μπέρδευε και τα λόγια του. Έχανε τα λόγια του. Ο Τσάκωνας λοιπόν είχε ένα περιοδικό το οποίο είχε βάλει μέσα σκόνη. Πώς είναι αυτή τη σκόνη, δηλαδή. Και όπως πηγαίνει κοντά του και του μιλάει και μου λέει άλλες και στη σκηνή ανέξαλλο. Αυτό το πράγμα. Ανεύθυνε Τσάκωνα. Ένας χαμός. Ήταν καλαμπουρδής ο Τσάκωνας. Φοβερός και ο Κώστας, φοβερός τι να λέμε. Και γνωρίζονταν από παλιά. Είχαν παίξει σε μια ταινία που έκανε το... Τι έκανε ο Τσάκωνας, έκανε ένα... Ναι, από που πάνε για τη Χαβούζα, μετά κάνει το Θανάση, φύξε κι άλλο το Ζωνάρι, κάνανε. Είχαν παίξει μαζί. Και στο Βέγκος ο τρελός Καμικάζε έκανε ο Κώστας κάτι μικρό εκεί πέρα μετά. Τώρα, σε σχέση με τα σύριαλ που έκανε, σε ταινία δεν δούλεψα με το Βέγκο, με τα σύριαλ που έκανε, πώς λεγόταν αυτό. Τα βεγγαλικά. Τα βεγγαλικά και αυτό που έπαιζε και ο Ζουγανέλης με κάτι ληστές, τι ήταν αυτό. Και αυτό βεγγαλικά. Δεν το θυμάμαι αυτό να σου πω την αλήθεια. Δεν το θυμάμαι. Τα βεγγαλικά εντάξει είναι πασίγνωστη. Ήμουν υπεύθυνος παραγωγής. Και εκεί έβλεπες το πόσο χρονοτρυπούσε ο Βέγκος για να τοποθετήσουμε κάτι πορτοκάλια σε μια πιατέλα που δεν πήρε ποτέ πάνω σε ένα τραπέζι. Κάναμε 4,5 ώρες. 4,5 ώρες. Πληρώνοντας το στούντιο Μαργαρίτα, πληρώνοντας όλους τους τεχνικούς και βεβαίως και τους ηθοποιούς που τα ξανάφερνε. Γιατί ο Βέγκος στην πληρωμή του ήταν λοιπόν βασανιστικό. Σου πω τώρα γυρνούσαμε στο Φιλοπάπου και έπαιζε και ο Ζανό ο Ντάνιας. Ζέστη να σκάει ο Τσίτσικας. Και γυρίζει ξανά και ξανά. Είναι ο Ζανός ένα βράχαμα. Πέτ, κάνει ένα. Λέει, ξαναλέει, τα ξαναλέει. Όλα ήταν καλά. Πώς να σου πω, δεν ήταν να ερμηνεύσει και τίποτα. Άλλη και είναι καλός ο Ζανό. Πάλι μέχρι το μεσημέρι είχε γίνει η καράφλα του Βέγκου κατακόκκινη. Πιο κόκκινη. Ανάση. Μη μου μιλάς, πάμε ξανά. Πράγματα και θάματα. Τέλος πάντων, ήμουν υπεύθυνος να φάμε κιόλα το μεσημέρι, στο οποίο έκανε τρελά έξοδα. Έφυγα λοιπόν, έκλεισα, όπως κατεβαίνουμε προς του
πώς λέγεται εκεί στην γέφυρα που τελειώνει το μοναστηράκι, Θησίο. Στο Θησίο, ναι. Μια ταβέρνα, ανέβηκα πάνω, λέω το και το θα έρθουμε, θα έχουμε καλή μεταχείριση, καλές τιμές κτλ. Και βέβαια, ακολουθώντας και την οδηγία του Βέγκο, να βάλω μπύρες στην κατάψυξη. Άμα δεν υπάρχουν μπύρες στην κατάψυξη, πώς θα πάμε. Έτσι, ακριβώς. Έβαλα και μπύρες στην κατάψυξη, δεν το ξέχασα γιατί θα γινόταν χαμός. Και φτάνουμε, τελείωσε το γύρισμα αυτό το φοβερό με τη φαλάκρα του κατακόκκινη. Φτάνουμε, οι μπύρες. Τρέχω εγώ, λέω, γιατί αργούσε να φέρετε. Φέρνω 2 μπύρες σχεδόν παγωμένες, είχαν κάνει. Και πιάνει παιδιά την μπύρα ο Βέγκος, όπως είναι, και τη βάζει στην καράβλα. Και όντως έκανε έσβησε και βγήκε. Μια τραγική περίπτωση ο Θανάσης σε αυτά τα πράγματα, εξόδευε πάρα πολλά χρήματα, αλλά έντιμος. Όταν έφυγα και πήγα το 90 στον Εύρο για ένα διάστημα που γεννήθηκε η κόρη μου, με έπαιρνε 2 φορές τη βδομάδα τηλέφωνο. Γιώργο, σου χρωστάω. Ναι, μου χρωστάς, εντάξει, θα γυρίσω κάποια στιγμή. Γιώργο, δεν το ξεχνάω την επόμενη σου χρωστάω. Ναι, ρε Θανάση, είναι δυνατόν. Τόσο τυπικός με αυτά. Ναι, μην ανησυχείς, τα λεφτά θα τα πάρεις και τα λοιπά. Ωραίος, φοβερός, υπέροχος. Πάμε τώρα και στη Ρένα τη Βλαχοπούλου που είχε στην τιμή να συνεργαστείς σε μία ταινία σίγουρα και να μας πεις και θέατρο. Μία ταινία σίγουρα. Ρένα τα ρέστα σου νομίζω. Όταν έφυγα και πήγα από τον Ποταμίτη και πήγα στους κινηματογράφους, είχα την τύχη να δουλέψω και με τον Μάνο του Χατζηδάκη. Ευλογία. Ο Μάνος. Τεράστια προσωπικότητα. Να σου πω μια σκηνή μονάχα, κάνουμε πρόβες και τα λοιπά, τραγουδούν, δείχνουν και μας έχει μισοπάρει ο ύπνος όλους. Και σηκώνεται ο Μάνος, κάτι είπε στον πιανίστα, το μαέστρο που έπαιζε και του λέει, του δίνει ρυθμό και ζωντάνεψε όλος ο κόσμος, δηλαδή με το που ανέβηκε να δώσει λίγο ρυθμό στη μουσική του, ανέβηκε και ξύπνησε όλος ο Θίασος που κοιμόμασταν κάτω, διάφοροι χαραμοφάιδες τότε, δυστυχώς. Πού είχε συνεργαστεί με το Μάνο το Χατζηδάκη? Στην πορνογραφία. Πορνογραφία. Στην πορνογραφία. Και ποιοι παίζανε εκτός από σένα? Η Σαφόνο Ταρά, βέβαια. Από εκεί και πέρα παίζανε, κάτι τέτοιο. Ήταν ο Χίνος ο Ψηλός, ο ηθοποιός, έχει πεθάνει και αυτός, που κάνει πολλές διαφημίσεις. Ο Τζούμας, ο Κώστας ο Τζούμας. Δεν έπαιζε. Ο Κώστας ο Τζούμας ήταν στην πορνογραφία και δεν έπαιζε. Τι έκανε? Ένα βάλτς χόρεψε. Δηλαδή, τι μας καταλαβαίνεις δηλαδή γιατί η παράσταση αυτή είχε κάνει. Από την άλλη, διάφορα παιδιά άλλα φέρνανε νούμερα, τα παίζαμε. Ένα νούμερο μπαίναμε, κάναμε τους επισκέπτες και ήμασταν αμίλητοι επί 8-10 λεπτά στη σκηνή. Λες, παιδί μου, εντάξει, δηλαδή εδώ δεν κάνουμε ακριβώς Μπέκετ ή Σάρτρ ή κάτι. Εδώ γαμώτο είναι μια επιθεώρηση η οποία έχει φοβερή μουσική, όλες τις επιτυχίες που ακούγονται ακόμα και σήμερα. Αυτά τα πράγματα. Και τέλος πάντων ήταν ανοιχτός, δεν μπορούσε να πει όχι ο Χατζηδάκης και έτσι λοιπόν. Τράβηξε η παράσταση, Γιώργο? Όχι, δεν πήγε καλά. Και μόλις αυτά δεν πήγε καλά. Την κατεβάσαμε σε πολύ λίγο διάστημα. Πολλοί κόσμος ήθελαν να τη δει, αλλά δεν ήταν καλή παράσταση. Για παίζουμε την Νοταρά, έτσι, πώς ήταν η εμπειρία? Η Νοταρά, προς το τέλος, δυστυχώς η υγεία της καταβεβλημένη, να περπατούσε, δεν μπορούσε να περπατήσει, δεν μπορούσε να κάνει. Και στο θέατρο που παίζαμε, ποιος για όλους ήταν το Superstar. Του Ντούζου ήταν τότε το Superstar ή κάνω λάθος? Νομίζω δεν ξέρω ποιο πρέπει να ήταν. Τέλος πάντων, η σκηνή και κατέβαινες κάτω για τα καμαρίνια αριστερά-δεξιά της σκηνής, κατέβαινες κάτω στα καμαρίνια. Όταν ήταν η ώρα να βγει Νοταρά που κατά καιρούς εχνότανε, την έπαιρνε ένας άλλος φίλος συμμαθητής και αυτός που έπαιζε στην παράσταση, ο Αλέξης ο Στήλιος. Την έπαιρνε και την έβγαζε και την έβαζε στον καναπέ. Στο νούμερο τουλάχιστον που έπαιζε κι εγώ μαζί της. Απ' την ώρα, ρε παιδιά, που καθότανε στον καναπέ, ο καταβεβλημένος άνθρωπος αυτός, η γυναίκα με τα προβλήματα υγείας κτλ. Ήταν άλλο πράγμα. Ζωντάνευε. Και όχι μόνο αυτή, ζωντάνευε και η σκηνή, ζωντάνευε και
Όλο μαζί. Έδινε παλμό που λέμε έτσι. Για άλλο πράγμα. Και τι έκανε, μιλούσε στο τηλέφωνο. Λόγια όμως δεν μπορούσε να μάθει. Και από την άλλη μεριά του τηλεφώνου της έλεγα εγώ τα λόγια της. Σαν υποβολείο ένα στυλ, κάπως, να το πούμε. Υποβολείο, αλλά τηλεφωνικά. Τηλεφωνικά, ναι. Λέγε βρε, δεν σ' ακούω, τι είπες. Φοβερή όμως, έτσι. Φοβερή, εκπληκτική. Και εκεί είχα την τύχη να έχω στο καλύτερο νούμερο της πορνογραφίας, που ήταν αυτό που έπεφτε το θέατρο από το γέλιο, ήταν της Νοταρά, που έμπαινα κι εγώ και έκανα ένα κνίτη που έβγαινε να πουλήσει, πώς τα είναι αυτά που πουλάνε οι κνίτες. Αυτό, να πουλήσει τις συνδρομές αυτά. Πώς τα λένε. Έλα. Προκηρύξεις, φυλάκια. Όχι. Που του δίνει. Συνδρομές. Να πουλήσει αυτό. Και πέρασε, πέρναγα, κάτσε, καθόμουν στον καναπέ και άσε να μου βάζει χέρι, να μου ρίχνεται στη σκηνή και τα λοιπά, τρομάζω και τα λοιπά, αγόρι μου και φοβερό έκανε, γιατί και πριν στο τηλέφωνο μιλούσε για τους πολιτικούς, ποιοι έχουν, σε ποιους φαίνεται αν έχουν, πώς το λένε, προσόντα. Λοιπόν, ναι, υπέροχη. Ωραίες συνεργασίες. Μοναχικός άνθρωπος, όταν τέλειωνε η παράσταση, πού θα πάτε, πάμε να φάμε. Ήθελε παρέα. Ήθελε παρέα. Ο Μπιμπίλας ήταν τακτικός, πήγαινε τις περισσότερες φορές, έπαιζε και ο Μπιμπίλας στην παράσταση. Ναι. Θα τους θυμηθώ, αλλά δεν θυμάμαι πολλά. Οι συμμαθητές μου από τη σχολή, η γυναίκα μου, έπαιζε βεβαίως. Άλλα ονόματα στο θέατρο. Άλλα ονόματα. Εγώ που έπαιξα, από εκεί και πέρα όλοι οι ηθοποιοί, Μουστάκα, Τσιβιλίκας, αλλά όλοι αυτοί σε επιθεώρηση. Και φτάνουμε στην Βλαχοπούλου για να δεις ότι απαντάω στις ερωτήσεις. Βέβαια, δεν ξεχνάς τίποτα εδώ. Μετά λοιπόν την πορνογραφία και τα λοιπά, έκανα και μία περιοδία που έκανα δική μου δουλειά. Πάλι επιθεώρηση, ανεβάζοντας όμως και κάτι πιο άλλα νούμερα μέσα. Γνώρισα το Μαρασούλη, το Δημήτρη, νομίζω πρώτα. Και γιατί μάλλον τον γνώρισα, τον ήξερα διότι ως τεχνικός δούλευα και στο Δελφινάρι, ως τεχνικός. Και ήρθε η ώρα και του ζήτησα ένα αυτοκίνητο και μου έδωσε μου λέει θα σου βρω. Και ποιο μου βρήκε, το αυτοκίνητο του Θόδωρο του Κατσαδράμη και της Παπανίκα. Ναι. Παπανίκα εδώ κάπου έμεινε και ερχόταν στο μαγαζί, ήταν πελάτησα στο μαγαζί μου. Και μου το δώσανε μόλι του στη ψυχή το αυτοκινητάκι που είχαν αυτοί που κάνανε περιοδίες και μου δώσανε. Τέλος πάντων γνώρισα το. Και μου λέει, γιατί δεν θες να δουλέψεις στο θέατρο. Να έρθω. Μα σου κάνουν, λέει, 10χρονο συμβόλαιο πια και ο Ηλίας. 10χρονο συμβόλαιο. Πολύ πράγμα. Πολύ πράγμα. Ισόβια που λέμε. Να μην έχει άγχος, θα δουλεύεις εδώ. 10 χρόνια συμβόλαιο απευθείας. Συνέχεια δουλειά, μεγάλο θέμα, έτσι. Και κάνω το λάθος και λέω ναι. Ο λάθος τελικά αποδείχτηκε. Βέβαια, τι σχέση είχε όλο αυτό με το θέατρο. Διότι η επιθεώρηση δεν είναι θέμα να είσαι καλός ή κακός ή κακός ηθοποιός. Να είσαι ηθοποιός γεννημένος για τέτοια πράγματα. Όπως από τους πολύ καλούς που ήταν ο Μουστάκας, ο Τσιβιλίκας, ο Ψάλτης, ας πούμε. Ο Ψάλτης, από όλους αυτούς. Και την πρώτη λοιπόν που μπαίνω είναι η Βλαχοπούλου και ο Ψάλτης. Η Ελλάδα έξω από το Κιάτο. Έξω η Ελλάδα από το Κιάτο. Πρέπει να ήταν ο Ψάλτης, η Βλαχοπούλου. Ήταν ο Ψάλτης. Και μου δίνουν πια, επειδή πηγαίνω με προδιαγραφές και με αφίσες από ταινίες, μου δίνουν. Είμαι σχεδόν αυτό που λένε δεύτερος ηθοποιός. Πρωταγωνιστές, δεύτερος και μετά τα παιδιά. Δεν ήμουν στα παιδιά, είχα περάσει στους δεύτερους. Δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Είχε απλά πολύ ρόλο με τη Βλαχοπούλου. Δεν έκανε ένα σκηνοθέτη που περιφερόμουν με την κάμερα, στείναμε και λέγαμε διάφορα τι και πώς. Και εκεί η Βλαχοπούλου διαπιστώθηκε ότι δεν λέει συνέχεια το κείμενο ή προσθέτει ή κάνει αναλόγως με την. Και αυτό το κράτησε. Και γίνα ένα βράδυ κατά τις 12:30 τραν το τηλέφωνο. Έλα, ποιος είναι? Από το Σιμονετάτο. Έλα, λέει, σε θέλει η Βλαχοπούλου. Πού με θέλει η Βλαχοπούλου, ρε παιδιά? Να παίξει, λέει, σε μια ταινία γιατί είναι μονοπλάνο και αυτή δεν λέει τα λόγια και το παιδί που πήραμε και τα λοιπά δεν την ατακάρει, κάνουμε χάσματα. Τέλος πάντων, πού είστε στο αεροδρόμιο? Πάω στο αεροδρόμιο μέσα στη νύχτα και γυρίζουμε
Το Ρένα τα ρέστα σου. Κινηματογραφική ταινία. Αυτό να το ξεχωρίσουμε. Η τελευταία του Σακελάριου. Η τελευταία, ναι. Φρικτή ταινία και αυτή. Θεός χωρέσει τους όλους, αλλά δυστυχώς δεν ήταν ταινία. Παρ' όλα αυτά, οι συνεργάτες. Εγώ πήγα λοιπόν γιατί με Τσίτσι Βλαχοπούλου που με ήξερε από το θέατρο, διότι δεν σταματούσα όταν έλεγε άλλα. Όπως εσύ δεν σταματάς και λες συνέχεια, έτσι και εγώ δεν σταματούσα. Μπορούσες δηλαδή και την έφερνες βόλτα που λέμε. Όχι βόλτα, δεν είναι θέμα βόλτας. Λέει κάτι και ας προσαρμόζεις το διάλογο σε αυτό που είπε. Δεν είναι κάτι το φοβερό και τρομερό αυτό. Τέλος πάντων, έτσι λοιπόν έπαιξε με τη Βλαχοπούλου. Η πρώτη επαφή με το Βέγκο έρχεται πάλι με Χάρη Κλίν Βέγκος σε μια ωραία παράσταση αυτή πραγματικά, διότι πολλά θεατρικά στοιχεία που έπαιζε ο Βέγκος με το Χάρη Κλίν, κάτι σκυλιά πεινασμένα και κοιτούσαν στην ταβέρνα. Πολύ ωραία. Έπαιζε τότε ο Χάρη Κλίν και ένα νούμερο που έκανε τον άγνωστο στρατιώτη που έβγαινε από τον τάφο και έλεγε ο Μίτσος από τα Λεχενά. Έχω δει εγώ, λέει, εδώ έρχονται όλοι με τα ρόλεξ, με τα πράγματα, με τιμούνε ρε μάνα, με τιμούνε. Ο Τσοχατζόπουλος, έρχονται, λέει, όλοι αυτοί. Χτυπούσε βέβαια όλη αυτή τη χλίδα που αποδείχτηκε στο τέλος και το πραγματικά που λέμε, ότι ήταν. Τέλος πάντων, ας αφήσουμε πάλι τα πολιτικά. Λοιπόν, Φρέντερικ, τώρα που δεν υπάρχει οικονομικό πρόβλημα, για πες μου, ποια είναι τα σχέδιά σου για το Μέρικ, Μια όσο γίνεται κανονική φυσιολογική ζωή, κύριε Κρόμ. Δηλαδή, Φρέντερικ, να γίνει σαν εμάς, Γιατί κύριε Κρόμ, εμείς τι έχουμε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Μαζεύτηκαν αρκετά χρήματα. Και πλέον θα μπορείς να μείνεις για πάντα εδώ. Για πάντα. Δηλαδή που έχω. Για όσο θελήσεις εσύ, Τζότζεφ. Διάβασα για τον Νίκο των Τυφλών. Αν ήταν να φύγω από εδώ, θα ήταν να πω σε κάτι τέτοιο. Μα δεν χρειάζεται να φύγεις. Άλλωστε, Τζότζεφ, δεν είσαι τυφλός. Θα ήθελα να είμαι κάπου που να μην με βλέπουν. Συγγνώμη που διακόπτω. Ναι. Αλλά τελικά επαληθεύτηκε, κύριε Γκρόμ. Όντως, ο νεκτοφύλακας είχε στήσει ολόκληρη επιχείρηση. Τις νύχτες κουβαλούσε κόσμο για να δούνε τον κύριο Μέρικ, κόβοντας μάλιστα και εισιτήριο. Τρομερό! Γιατί δεν μας είπες τίποτα, Τζότεφ, γιατί. Συγγνώμη, γιατί ήθελα να πάσει κανείς κακό. Απαράδεκτο! Φωνάξτε με αυτόν τον νυχτοφύλακα αμέσως. Ρώτησα, κύριε Διευθυντά. Είναι εδώ. Το 1985, Γιώργο μου, μπαίνουν και οι βιντεοτενίες στο παιχνίδι. Για μια πενταετία γυρίστηκε πολύ πράγμα. Λοιπόν, εκεί θέλω να μου πεις λίγο εσύ τώρα, σαν ηθοποιός που το είδες από μέσα. Χάθηκε το μέτρο τελείως με τον αριθμό αυτό τον τεράστιο, έτσι. Για πες μου λίγο. Εγώ, όπως σου είπα, ήδη δεν ήμουν ευχαριστημένος με τις ταινίες. Που ήταν ταινίες που κάναμε τουλάχιστον γυρίσματα 1,5 μήνα σίγουρα τα 2 τα κάναμε. Οι βιντεοτενίες φτάσανε να είναι πολλές αρπακόλα. Τώρα, υπήρχαν και καλές ταινίες κινηματογραφικές, υπήρχαν και καλές βιντεοτενίες. Κάποιες είχαν βγει πάρα πολύ καλές. Η αναρχικιά που έκανα με τη Γιουλάκη πάλι με βασικό ρόλο ήταν βιντεοτενία 5 ημερών. Με τον Σιμονετάτο στην παραγωγή και το Φουρνιστάκι σκηνοθέτη. 5 ημερών. 5 μέρες μόνο. Παρόλα αυτά όμως, επειδή δεν έχει απαιτήσεις και επειδή και η Γιουλάκη μία ηθοποιός με φοβερή πείρα και καταξιωμένη βγήκε αυτή η βιντεοτενία, μπορώ να σου πω, από τις καλύτερες που έχω παίξει σε βιντεοτενία. Από εκεί και πέρα δεν έκανα πάρα πολλές. Όχι, δεν έκανες πολλές βιντεοτενίες. Αυτό τώρα είναι θέμα του ότι είδες τι πεζόταν ή έτυχε απλά. Όχι, τα λεφτά. Και επειδή δεν ήσουν και ικανοποιημένος. Τα λεφτά είναι καλά, αλλά δεν μπορείς να κάνεις κάτι και να μην είσαι ευχαριστημένος. Και να το ξανακάνεις και να μην είσαι ευχαριστημένος. Παράδειγμα, την τελευταία ταινία που νομίζω έπαιξα ήταν το Κλάμα στα σχολεία. Στο Κλάμα στα σχολεία. Η συνέχεια από το Γρανίτα από Μελάνη που λέμε, ναι, και έπαιξα στον Ορφέα τότε. Και ήταν σκηνοθέτης και βοηθός του πάλι εγώ, ο Φώτης ο Μεταξόπουλος. Και του λέω, έχω γύρισμα να πάω. Πρώτα το θέατρο. Και αυτός τραβάμε ένα τσακωμό εκεί. Δηλαδή, όχι να μην παίζω σε κινηματογράφο, ο Φώτης έπαιζε. Αλλά όταν έχεις θέατρο δεν μπορείς να κάνεις κινηματογράφο. Μα λέω, στη μέση πρέπει να είναι αυτό εκείνο. Τσακωνόμαστε. Και λέω, δεν θέλω τώρα να το φτάνουμε σε σημείο να προσπαθούν να τσακώνονται οι μαρσούδες με το Φώτη, αφού το είπε και είναι σκηνοθέτης, πάει στο διάλογο, δεν θα φύγω από το γύρισμα, από τη θεατρική πρόβα. Ναι. Και άφησα τη Γρανίτα, το Κλάμα στα σχολεία στη μέση. Στη μέση. Υπάρχουν σκηνές που δεν τις έκανα. Και γίνεται η συνέχεια
Και δεν με φωνάζουν βέβαια εμένα. Είναι μετά που λες το ράδιο Αρβίλα που πάνε στο στρατό πλέον τα παιδιά. Που πάνε στο στρατό. Εγώ έχω βγει απ' έξω επειδή έκανα την κουτσουκέλα πριν. Και έτσι δεν ήταν. Παρ' όλα αυτά όμως, μία σκηνή που δεν ολοκληρώσαμε λόγω της απουσίας, την ταιριάξαν και τη βάλαν στο ράδιο Αρβίλα. Το βάλανε, αλλά λένε οι άλλοι τι θα γίνει για να δέσει η σκηνή. Και το δες έτσι, κοίτα. Και το δες έτσι και το έβαλε εκεί και γι' αυτό με γράφει και εμένα guest μαζί με τη Σπεράντζα Βρανά και έχασα και στοίχημα. Γι' αυτό γιατί περνάει, μα μου λέει παίζει σε ταινία, την είχε το Ιντεάλ. Λέω όχι ρε δεν παίζω, ποιο ράδιο Αρβίλα δεν παίζω. Πας ένα στοιχηματάκι, πάω ένα στοιχηματάκι. Το χάνω γιατί πάω και βλέπω στη guest star. Κοίτα η Βρανά, η Ντερτίμα και εγώ. Και εσύ. Όλοι guest star ήμασταν. Τέλος πάντων, τέτοιες φυλακίες. Λοιπόν, για τις βιντεοτένειες λοιπόν αυτά πάνω κάτω. Δεν είναι κάτι που μου άρεσε που ήταν τέτοιο το παπάρι. Έκανα ως διευθυντής παραγωγής ο Θανάσης στη χώρα του Θα. Τι ήταν αυτό το πράγμα. Ναι. Ούτε δεν μπορείς να επέμβεις, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Ένα χαμό και μια φρικτή ταινία, έστω βιντεοτενία. Εσύ όταν έπαιξες σε κάποιες βιντεοτένειες έτσι έλεγες ας πούμε κάτι που σε ενοχλούσε στο σεναριογράφο, ότι αυτό να το διορθώσουμε, δεν μ' αρέσει, μπορούσες έτσι να πεις κάποια πράγματα? Όχι, δεν. Το σενάριο το έπαιρνες και το σεναριογράφο που να τον βρεις. Δεν το συναντάς. Ούτε το μάζευες κάπως άμα δεν σου άρεσε με το δικό σου έβαζα τρόπο. δικά μου λόγια κατά καιρούς. Ή έβαζα δικά μου λόγια ή ό,τι νόμιζα ότι πρέπει να πω. Ωραία. Αλλά σε σχέση με μένα, όχι σε σχέση με όλο το έργο. Ωραία. Μετά τις βιντεοτήνες θα πάμε και λίγο στην ιδιωτική τηλεόραση σιγά σιγά. Τι λες και εσύ λίγο, να μας πεις και εκεί πέρα λίγο, υποφέρανε λίγο οι ηθοποιοί της γενιάς σου, έτσι, στην ιδιωτική και μετά. Στην τηλεόραση, όταν άρχισαν αυτό και ο Αντένα και ο Φόσκολος να κάνουν όλα αυτά καλημέρες, καληνύχτες ζωές, μέσα στην ομάδα που ζητήθηκε μου είπαν και εμένα να πάω. Ήμουνα στην ομάδα των ένας που είχε παίξει σε μερικές ταινίες. Πήγα και λένε θα παίρνεις 100.000 το μήνα, 100.000 το μήνα, αλλά θα είσαι εδώ από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και τι θα κάνω? Ό,τι βγαίνει. Λέω πώς? Έτσι, δηλαδή δεν είναι, πώς θα έρχομαι, θα παίρνω, αφού θα παίρνεις θα τις 9. Πώς τι μένει, θα έρχομαι, θα παίρνω και θα έρχομαι από το πρωί μέχρι το βράδυ και ό,τι βγαίνει, και έτσι δεν πήγα εγώ. Σε ενοχλούσε και λίγο ότι σε πήγαινε πίσω λίγο αυτό το πράγμα και καλλιτεχνικά, να το δούμε και λίγο έτσι. Δεν το είδα ποτέ ότι είχα κάνει κάτι ή ότι είχα γίνει σε σχέση όνομα. Όχι, δεν το είχα δει ποτέ έτσι, δεν με ενδιαφέρει. Με ενόχλησε, θα έρχεσαι από το πρωί μέχρι το βράδυ, θα παίρνεις 100.000 το μήνα και ό,τι βγει. Ό,τι βγαίνει. Άλλωστε έτσι κάναν και οι άλλοι. Κάτι έβγαινε, το παίρναν και στην πορεία ο Φόσκολος έγραφε και κάποιοι παίζανε. Ναι. Η βασική. Μπορεί κάτι να βγει. Δεν ξέρω. Δεν πήγα λοιπόν στην ιδιωτική όπως το λες. Είχα προχωρήσει όμως σιγά σιγά και περνάει ο καιρός. Φτάσαμε και περάσαμε το 90, 96, 97. Κάποιοι της γενιάς σου χαθήκαν εντωμεταξύ μέσα στη δεκαετία του 90 ή αλλάξαν και επάγγελμα. Ξέρεις, τώρα και χωρίς δουλειά στην ιδιωτική τηλεόραση δεν ήταν εύκολα για κάποιους. Ναι. Τώρα εσύ δεν ξέρω τι έκανες εκεί πέρα, πώς πήγαινε, είχες προτάσεις, ήδη δεν μου άρεσε, δεν το ήθελα, έφευγα, ξαναγύρισα στο συνεργείο που έφτιαχνα σκηνικά. Ξαναγύρισα ζωγραφικές. Αυτό που λέμε μάθε τέχνη πιάσινα και τα μαθητάσεις πιάσινα. Δούλευα Λάρισα, Καλαμάτα, Αθήνα. Πολλά θέατρα με ζητούσαν περιέργως. Δούλευα ο Γκαρά. Έχεις κάνει πολύ πράγμα. Πώς λέει το ημερολόγιο ενός τρελού. Έφτιαχνα σκηνικά λοιπόν και γνωρίζεις κάποια στιγμή και περισσότερο από την σκάλα, γιατί έφτιαχνα την μπούκα στο θέατρο της Λάρισσας, με έπιασε το πόδι μου. Κίστη του Μπέικερ ονομάστηκε και εκεί τρομάζω. Ξαφνικά έχω οικογένεια. Έχω τη γυναίκα μου και έχω κάνει και παιδί. Τώρα τι κάνω? Λέω αμάν. Άμα δεν μπορείς, άμα έχεις το πόδι σου και είσαι ζωγράφος ή τεχνικός, δεν μπορείς να κάνεις σκηνικά. Και λέω θα κάνω μια δουλειά την οποία θα την αστρώσει και μετά θα γυρίσω στο θέατρο, στην κινηματογράφο, όπου γουστάρω. Τα πράγματα δεν πήγαν έτσι. Έφτιαξα το μαγαζί που δείχνουμε στο τρέιλερ. Πότε όλο αυτό περίπου πια έχουμε φτάσει πια 95-96. Στα μισά λίγο μετά της δεκαετίας του 90. Ναι.
Ως τότε δούλευα στα σκηνικά και διάφορα τέτοια, μέχρι να πιάσει το πόδι μου. Πιάνει το πόδι μου, αναγκάζομαι να δουλέψω. Εσύ, όσο ήσουν ενεργός στο θέατρο και στις ταινίες και σε όλα αυτά, ήσουν πάντα της φιλοσοφίας ότι κάτι πρέπει να υπάρχει στο μυαλό του ηθοποιού για να βιοποριστεί. Κάτι σταθερό, μια δουλειά να μπορεί να δουλεύει. Αυτό το ακολούθησε και με την κόρη μου όταν τελείωσε τα σχολεία της και σπούδαζε για ρούχα και τέτοια. Σχεδιάστρια. Μου λέει θέλω να πάω και σε δραματική. Λέω πολύ ωραία. Γιατί να μην πάω, να πας. Αλλά θα δουλεύεις και θα πας. Δηλαδή αν δεν θα πηγαίνεις δραματική θα κάνεις μια δουλειά. Να υπάρχει κάτι πάντα. Θα δουλεύεις. Δηλαδή θα κάνεις μια δουλειά και θα έχεις και τα έξοδά σου να πληρώνεις. Γιατί να πας σε μια σχολή που πληρώνανε. Στο 2 δεν πληρώναμε. Ποτέ έπαιρνες υποτροφία ή δεν σε βάζανε. Ή το ένα ή το άλλο. Δεν υπήρχε κάτι ενδιάμεσο. Έτσι και δεν ακολούθησε η κόρη μου. Μου το φυλάει. Λοιπόν, από το 95-96 που έκανα την άλλη δουλειά, χοντρική στα μαγαζιά, πουλούσα ήδη χρωματοπολίου. Ήταν μικρή η αποθήκη που είχα στην Αλτσούπολη, εκεί την είχα μικρή, δεν με έπαιρνε και ήρθα εδώ που ήταν μεγαλύτερος ο χώρος να έχω και λιανική, έτσι βλέποντας ότι σιγά σιγά η χοντρική δεν είχα μέλλον στη χοντρική γιατί είχε αρχίσει η αγορά να μην πληρώνει. Και προκειμένου να πηγαίνω εγώ να τσακώνουμε με 5 τη μέρα για να πάρω τα λεφτά μου, λέω άσε δεν είναι, θα βρούμε και κανένα μπελά στο τέλος. Και άνοιξε αυτό το μαγαζί, με παίρνει ο Τέμπος. Έλα, θέλω να παίξει ένα σύριαλ. Πρέξε μου, βρε καλέ μου, τώρα έχω το μαγαζί και τα λοιπά, δεν προλαβαίνω, δεν κάνω. Την επόμενη μέρα τσούπ στο μαγαζί ο Τέμπος και ο βοηθός του. Πω, σε θέλανε όπως και τι είναι, Αντώνη, τέλος παραγγέλνουμε τσίπουρα, μεζέδες, είχε ένα καφενείο τότε στη γωνία που είναι τώρα τηλέφωνα και πίναμε τα ούζα μας και περνάγαμε ωραία. Θα έρθεις και θα φροντίσω να πάρεις και καλά λεφτά. Νομίζω ήταν και έτσι ξαναπήγα τηλεόραση αυτήν τη δεκαετία. Ποια ήταν η σειρά αυτή? Τέλος πάντων έκανα, δεν θυμάμαι και τους τίτλους εγώ επειδή δεν δίνω σημασία. Μήπως ήταν ο επισκέπτης της Ομίχλης? Ο επισκέπτης Ομίχλης ήταν μετά. Αυτό ήταν ένα όπου έκανα έναν κακό άνθρωπο που βγήκε από τη φυλακή, σκοτώθηκε με τη γυναίκα του, την τζάπησε στο ξύλο, έπαιζε ο Πέτρος ο Φυσούν. Διάφορα τέτοια. Τέλος πάντων έκανα ένα πολύ κακό άνθρωπο που σκότωνε, έδερνε και λίστευε και άφησε παράλληλη τη γυναίκα του, τον οποίο στο τέλος με σκοτώνει ο γιος μου. Και όπως προχωρήσει το πράγμα, μου βγάζει, ενώ ήταν για 12 επεισόδια, μου λέει άλλα 10. Παράταση που λέμε. Άλλα 10, άλλα 10, αφού το κάναμε που το κάναμε, να πάει στην αρχή. Γιατί πραγματικά δεν μπορούσα να αφήσω στο μαγαζί. Τώρα είναι ο γιος μου, το έχω αφήσει στο γιο μου. Βγάζει άλλα 10. Άρωμα γυναίκας. Μετά ήθελε κι άλλο, κάναμε κι άλλο, αλλά τότε είχα πάρει υπάλληλο και μπορούσα να πάω και στα Γιάννηνα να κάνουμε τον επισκέπτη ο Μίχλης με το Φέρτη που έκανα. Και αυτή ήταν η επαφή μου λίγο με την ιδιωτική τηλεόραση. Άλλο κάτι γύρω από εκεί. Μέχρι και στο τέλος πάλι με γυναίκα που έπαιζε η Άννα Μαρία Παπαχαραλάμπος που ήταν τα τελευταία νομίζω. Και από εκεί και πέρα τέλος. Δεν έκανε ούτε ο Τέμπος ούτε κανένας άλλος. Ο Τέμπος ο Μοντέρ που λέμε, έτσι ο παλιός και ο σκηνοθέτης μετά. Πολύ καλός. Από τους καλύτερους Μοντέρ έχω ακούσει γενικά του κινηματογράφου. Και από τους καλύτερους σκηνοθέτες, τέτοια ηρεμία, τέτοια ησυχία, τέτοια προσοχή για τα πράγματα. Καλές σειρές αυτές. Φροντισμένες. Και επικίνδυνη αλήθεια, άλλο πάλι που έκανα διάφορους κακοφιλμούς. Με το Βαγγέλη του Κασάν είχα μια σκηνή. Πρέπει να ήταν σε αυτό που είπες, άρωμα γυναίκες κτλ. Έκανα τον κακοποιό εγώ, κάτι πάλι κακοποιό πρέπει να έκανα. Και πάμε, μεταξύ, εγώ είτε κακοποιό κάνω είτε κάνω, δεν είμαι ένας που φωνάζει ή υποκάνει, εκτός αν το απαιτεί η στιγμή. Και πήγαμε να γυρίσουμε σε ένα συνεργείο με τον Βαγγέλη τον Καζάν. Ο Καζάν βγαίνει, βλέπω ότι έχει πρόβλημα με αυτόν τον ήρεμο που υποτίθεται πρέπει να φοβηθεί. Μου λέει, του λέει, το κατάλαβα δηλαδή, του λέω ότι μη σε νοιάζει. Και έρχεται η ώρα που πρέπει να τον απειλήσω και τον αρπάω το Βαγγέλη και τον κοπανάω πάνω στο αυτοκίνητο.
πραγματικά τρόμαξε, πραγματικά. Ρε εσύ λέει, δεν ήταν. Άλλο. Ήταν πιο ρεαλιστικό από ό,τι έπρεπε. Ήταν πιο ρεαλιστικό. Ο κακός και ο σκληρός δεν είναι συνέχεια. Είναι τη στιγμή που τον αρπάει και τον βάζει κάτω να ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Τι πρόβλημα είχαμε, δεν θυμάμαι. Είναι αλήθεια ότι θα αρχίσει η επίθεση. Αφού μας παράτησαν όλοι και μας άφησαν να βράζουμε στο ζουμί μας, θα έρθει και αυτή η ώρα. Ούτε χθες ήρθε συσίτιο, ούτε οι μισθοδοσίες. Οι περισσότεροι φαντάροι δεν το κρύβουν πια ότι σκέφτονται τη λιποταξία. Στο άλλο σύνταγμα πρέπει να ξεκίνησαν ήδη οι βομβαρδισμοί. Ήρθε η ώρα. Ο Τούρκος δυνάμωσε και το δείχνει. Και εμάς έτσι που μας καταντήσανε. Πώς να πολεμήσουμε πια και με τι. Μην αρχίσεις πάλι. Με νύχια και με δόντια θα πολεμήσουμε. Μπορεί να σάπισαν τα πόδια μου, αλλά θα συνεχίσω να παλεύω για τη λευτεριά. Κανού τη λευτεριά. Ποιος θα ελευθερώσει εδώ στην κόλαση που μας κουβαλήσανε. Αυτό δεν είναι δική μου δουλειά. Εγώ είμαι φαντάρος, μικρασιάτης. Κλείνω τα μάτια και πολεμάω. Σκοτώνω και προχωρώ. Άμα κλείνεις τα μάτια, γίνεσαι ρόδα σκέτη που την κυλούνε στον κρεμό. Μα εσύ δεν είσαι ρόδα Παναή, είσαι λαός. Πρέπει να νιώσεις τα γεγονότα και να τα αλλάξεις. Εγώ δεν ήρθα για να αλλάξω τα γεγονότα. Εγώ ήρθα για να πολεμήσω. Και εγώ τι κάνω. Δεν πολεμάω. Δεν χάνω τα καλύτερά μου χρόνια στα βουνά της Τουρκιάς. Πες μας Γιώργο, και πότε μπαίνει έτσι και η συγγραφή έτσι στην πορεία. Έχει πεθάνει ο Ταχτσής και τα συγγραφικά δικαιώματα τα παίρνει ο Γαβριηλίδης, εκδοτικός οίκος Γαβριηλίδης. Γνωστός οίκος, με ποιοτικά βιβλία και όλα αυτά. Και γνωρίζω τον Γαβριηλίδη που κάναμε ραντεβού, διότι ήμουν κοντά με την αδερφή του Ταχτσή και με την ανεψιά του. Πήγαμε όλοι μαζί να βοηθούσαμε και ήμουνα κι εγώ ένα είδος, αν συμφωνώ, αν έχω να πω κάτι, να ζητήσω κάτι κτλ. Γνωρίζω λοιπόν τον Γαβριηλίδη και του λέω ότι έχω κάτι γράμματα του Ταχτσή. Μου λέει φέρτα. Γυρίζω στο σπίτι, τα βάζω στη σειρά και διαπιστώνω ότι τα γράμματα σκέτα να εκδοθούν δεν έχουν να πούν τίποτα, διότι μιλάμε, μου λέει, για θέματα του πηλίου που έχτιζε το σπίτι. Μου λέει για θέματα ότι εγώ είχα κάνει διάφορες ταξίες εκεί πέρα και τρογαφυλακή και ζητούσα μετάθεση και... Δεν θα είχαν ενδιαφέρον για τους αναγνώστες, σαν να λέμε. Δεν θα είχαν σκέτα. Έπρεπε λοιπόν ανάμεσα να εξηγήσουμε γιατί λέγονται αυτά και αρχίζω λοιπόν και γράφω τα ενδιάμεσα. Από εκεί ξεκίνησε η συγγραφή. Βγήκε το πρώτο βιβλίο που έκανα, το οποίο το γράφω τώρα γράφοντας γενικά τη βιογραφία του Ταχτσή. Ετοιμάζεις δηλαδή κάτι και τώρα, ας πούμε. Ναι. Τη βιογραφία του Ταχτσή, η οποία έχει μέσα πολλά δικά μου βιογραφικά στοιχεία, από αυτά που σας είπα και τα λοιπά, υπάρχουν μέσα και στο βιβλίο. Γι' αυτό και τα είχα έτοιμα, μην νομίζω ότι τα γεννούσα τώρα, τα είχα γράψει μια φορά, τα έχω γράψει. Και έτσι το ξαναγράφω τώρα, μόνο που μπαίνουν πολλά πράγματα. Πιάνω ολόκληρη τη ζωή του Ταχτσή, την κοινή μας ζωή και αρχίζω και γράφω. Το γράφω αυτό, βγαίνει. Ένα καλοκαίρι ήμουνα στο χωριό μου. Σε εκείνο το χωριό, σε άλλο σπίτι πια, όχι εκείνο του παππού, και εκείνο έπεσε και είχε χτίσει ο πατέρας μου καινούριο, όπου εκεί γεννήθηκε η αδερφή μου. Εγώ γεννήθηκα στο παλιό, σε αυτό λοιπόν ήταν 68, 69, 70, όχι λάθος λέω, ναι, 61, τέλος πάντων. Μετά σε εκείνο το σπίτι και έχω πάει διακοπές με την οικογένεια και λέω να γράψω μια ιστορία, τι είναι αυτό και αρχίζω και γεννάω το κόκκινο φεγγάρι πάνω από το ποτάμι. Το πρώτο μου μυθιστόρημα ουσιαστικά και το πρώτο μου συγγραφικό πόνημα δηλαδή. Από εδώ το παιδεύω, από εκεί, σχετικά μου βγήκε πολύ γρήγορα, διότι τα περισσότερα τα σκεφτόμουν, τα είχα έτοιμα, το έγραψα και γυρίζω και το εκδίδω, μου το ζητάει. Εκεί κατάλαβες, Γιώργο, ότι μπορείς να κάνεις και παραπάνω πλέον πράγματα συγγραφικά, πέρα από έτσι. να βάλω κοινά, να βάλω στα κομμάτια μέσα. Είδες κάτι παραπάνω σε σένα και στις δυνατότητες. αρχίζω να γράφω δηλαδή και πράγματα και άλλα και οτιδήποτε και μαζέματα αυτό και γράφω και τις κατάρες αμέσως μετά. Πάλι διακοπές στην κακιά θάλασσα. Και μετά εδώ είναι ο Παράδεισος και η κόλαση. Το τελευταίο μέχρι στιγμής, έτσι. Όχι, υπάρχουν άλλα 3 θεατρικά που εξέδωσα. Έχω γράψει την Κοσμογονία, τα οποία
Ναι, μεν είναι θεατρικά, αλλά διαβάζονται. Η κοσμογονία, η γέννηση του κόσμου, μέσα από βιβλία του Ησίωδου και του Όμηρου στοιχεία. Τι γίνανε όλοι αυτοί οι θεοί. Προχωράω στο 1821 που γράφω με λόγια των ηρώων μόνο. Τι έχουν πει οι ίδιοι, ακολουθούμε την ιστορία και ξεκινώντας από το Ρίγα Φεραίο, το ξεκίνημα της Επανάστασης και φτάνω μέχρι το θάνατο του Καποδίστρια και το τελευταίο είναι το 1922. 1922, μόνο που ασχολούμαι με φαντάρους στο μέτωπο της Μικράς Ασίας, που το λέω στην κόλαση της Μικράς Ασίας, όπου εκεί πέρα είναι διαφορετικής ταξικής θέσης και ιδεολογίας και μιλάνε και λένε τι συνέβη, πώς εγκλωβίστηκαν, πώς πασπρόδωσαν και όλα αυτά. Αυτό είναι το τελευταίο. Δεν είναι το φεγγάρι. Επειδή εσένα σ' αρέσουν περισσότερο τα μυθιστορήματα. Αμάρε Παναγία. Είμαι, ναι, λίγο στα μυθιστορήματα εγώ, είναι αλήθεια. Εγώ να επιστρέψω λίγο θέλω στο θέατρο μετά από κάποια απουσία που είχες, κάποια χρόνια ας πούμε, επέστρεψες έτσι με μια παράσταση, αν δεν κάνω λάθος, σε ελεύθερη διασκευή δική σου, με τίτλο «Σαν άνθρωπος, σαν ελέφαντας». Ναι. Αυτό το έργο το είχα δουλέψει. Πες μας λίγα λόγια έτσι. Με τον Ποταμίτη το είχα δουλέψει, το είχε παίξει ο Ποταμίτης τον άνθρωπο ελέφαντα. Θέατρο, τόσα χρόνια λοιπόν που είχα το μαγαζί και τα λοιπά, εκτός από τον Τέμπο δεν είχε προκύψει άλλο. Κάποια στιγμή με παίρνει το 17 τηλέφωνο μία κοπέλα, η Φωτεινή Βαμβούκη, και έχει ένα έργο, μου λέει, οι Εκτιμητές. Θα παίξεις? Στείλτε μου, το διαβάζω και μ' άρεσε αυτό το έργο. Και πάω και παίζω. Μόνο που παίζω, αλλά δεν παίζαμε σε θέατρο, παίζαμε σε σε χώρους που τους έχουν εγκατελειμμένοι χώροι. Όχι εγκατελειμμένοι, που έχουν κάνει καταλήψεις, όπως ο Λαμπιδόνα στο Βύρωνα, όπως διάφοροι τέτοιοι χώροι, και παίζουμε εκεί το έργο. Πηγαίναμε καλά, παρόλο το ότι ήταν έτσι, ήταν ελεύθερη η είσοδος κτλ. Παίζουμε αυτό το έργο που μου άρεσε και έχω επιστρέψει το 17 στο θέατρο. Δεν ήταν δηλαδή ο άνθρωπος ελέφαντας. Αλλά δυστυχώς, όπως συμβαίνει σε αυτούς τους χώρους, είχαμε διάφορα ερωτικά, αγαπήσανε, κάνανε, διαλυθήκαμε και τα σπάσαμε. Το έχω αυτό το έργο ακόμα, το έχω έτσι, θέλω να το ξαναπαίξω κάπου. Α, είναι έτσι στα σχέδιά σου. Στο μυαλό μου είναι. Από εκεί και πέρα... Συγγνώμη, γιατί σου άρεσε, δηλαδή, μετά από χρόνια έκανες ένα καμπάκ. Ναι. Γιατί σου άρεσε αυτό το έργο? Γιατί μου άρεσε αυτό το έργο διαπραγματεύεται τις δυσκολίες της σημερινής εποχής, τον κόσμο που αυτοκτονεί λόγω των προβλημάτων. Είναι επίκαιρο δηλαδή. Ναι, φοβερό. Η γυναίκα μου συγκεκριμένα έχει Αλτσχάιμερ. Τα προβλήματα που έχει κανείς όταν έχει ανθρώπους με προβλήματα στο σπίτι, τι συνέβη. Η κόρη μου από επιστήμονας που σπούδασε, στο έργο μιλάμε πάντα, έγινε κλέφτρα. Και μάλιστα κλέφτρα σε ανθρώπων που χάσανε άνθρωπο. Ένα ωραίο έργο. Γι' αυτό έκανα ένα ωραίο έργο. Δεν είμαι ο πρωταγωνιστής, αλλά είναι βασικό. Όλοι οι ρόλοι είναι βασικοί εκεί μέσα. Και γι' αυτό μου άρεσε, επειδή είχε να κάνει με τέτοια. Από εκεί και πέρα γνώρισα διάφορο κόσμο. Προς το τέλος ήταν κάποιοι ηθοποιοί που παίζανε στο στούντιο Κυψέλης και με καλέσαν να πάω να τους δω. Αυτοί οι ηθοποιοί ήταν η Έφη Χατζούλη, κάποια παιδιά, η Τριανταφυλλίδη, η Ζωή. Πήγα. Γνωρίζω το Λιβανό. Βλέπω και το χώρο. Λέω να παίξω, να κάνουμε κάτι εδώ, οτιδήποτε. Ο Λιβανός, εντωμεταξύ, είμαστε φίλοι στο Facebook, έχει γίνει, δεν θυμάμαι πότε, το οποίο βλέπω σχόλια, πράγματα κάνει. Κάποια στιγμή σε κάποιο σχόλιο, λέω δεν κάνουμε κάτι. Ό,τι θες μου λέει. Τώρα, μηνύματα, ξέρεις, η τεχνολογία. Ό,τι θέλω, μένουμε στην τηλεφωνική πια. Λέω το και το, έχω έτοιμο τον άνθρωπο ελέφαντα, αν θες να ανεβάσεις σε δική μου διασκευή. Ναι. Ναι, μου λέει. Μα θα τον παίξεις εσύ. Εγώ ναι, μεν είπα αυτό το έργο, αλλά δεν ήθελα τόσο να το παίξω εγώ, διότι μεγάλωσα, είχα χονδρίνει, έπρεπε να κάνω δίαιτα. Εσύ λέει, μόνο άμα τον παίξεις εσύ.
Τέλος πάντων, και έτσι έγινε η δουλειά και πήγα στο Λιβανό. Και είχε μεγάλη επιτυχία, έτσι. Πήγε πολύ καλά. Την πρώτη σεζόν που παίξαμε ήμασταν sold out, πραγματικό sold out και πραγματικά και μόνο με εισιτήρια. Δεν υπήρχε ούτε μισή πρόσκληση μέσα. Σημαντικό αυτό. Μισή, ούτε μισή. Τη δεύτερη σεζόν που ξεκινήσαμε, για 12 παραστάσεις, πήγαμε στις 6, σχεδόν το ίδιο πάλι αυτό. Μετά αρχίσαμε να δίνουμε προσκλήσεις και τα λοιπά, διότι τα άτομα είχαν λιγοστέψει 20-25 και ήταν κάτι που ενοχλήθηκα πολύ. Όταν παίζω εγώ στο θέλω να είναι γεμάτο ρε γάμο. Το θέλω να έχει κόσμο. Έστω και αυτό το λίγο τα εισιτήρια. Και δεν ήρθες Παναγιώτη, δεν ήρθε ο Φώτης, ήρθε μόνο ο Έντι όμως. Η ομάδα είχε μια παρουσία, ήρθανε κάποιοι όμως. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα, δεν καλύπτει τίποτα. Είναι έτσι, Γιώργο μου, ξέρεις, η ζωή τα φέρνει. Το θέμα δεν είναι ότι μόνο εσείς που δεν ήρθατε, πολλοί δεν ήρθανε, που έχω στενοχωρηθεί. Με βλάβια προσπέφτω στην Άγια Εικόνα προσκυνητής πιστός και όταν τα χείλη μου αγγίξουν τα δικά σου, ίσως την αμαρτία των χεριών ξεπλύνουν. Μετά λέει ότι φιλιούνται. Τότε πάρε από τα χείλη μου την αμαρτία που άφησαν τα χέρια σου. Ίδρωσέ με δίνοντάς μου πίσω τη γλυκιά αμαρτία. Κύριε Μέρικ, εσείς δεν είστε άνθρωπος ελέφαντας. Είστε ο Ρωμαίος. Εγώ θέλω να μου πεις τώρα, πέρα από την προηγούμενη παράσταση έτσι, που μας είπες πριν σαν άνθρωπος, σαν ελέφαντας, που θες να την ξανακάνεις, κάποια στιγμή έτσι το σκέφτεσαι, εάν κάποιος ρόλος στο θέατρο έχει μείνει αποθυμένο, κάτι που να πεις ότι ρε παιδί μου αυτό θέλω να το κάνω. Εγώ δεν έχω αποθυμένα σε σχέση με ρόλους. Όχι. Δεν είμαι γεμάτος, ούτε με ενδιαφέρει το έργο, όπως ανέφερα πριν για τους εκτιμητές, να έχει κάποιο ζουμί, να έχει κάποια ουσία, να δίνει, να λέει, να μιλάει για τη σημερινή δύσκολη κοινωνία, να λέει τέτοια πράγματα. Όχι. Από εκεί και πέρα τα κλασικά τα έργα και αυτά δεν με ενδιαφέρουν. Αν τύχει να παίξω κάποια τραγωδία ή κωμωδία ή Σέξπιρ ή αυτά, θα παίξω. Αναλόγως πάμε και θα κάνεις κριτική και στο Σέξπιρ τώρα, αναλόγως. Και εκεί, εντάξει, παράδειγμα, υπάρχει ένα έργο, ο Ηρακλής, που είναι του... Δεν είναι Ηρακλής μενόμενος του Ευρυπίδη. Δεν είναι του Ευρυπίδη, νομίζω. Είναι πιο σκληρού. Σοφοκλή ίσως. Τέλος πάντων, ένα έργο το οποίο παίζεται και το οποίο θέλει δουλειά. Κάτι σαν να μην είναι έτοιμο, κάτι σαν να μην λέει τίποτα. Ευρυπίδη. Κάτι σαν και καθόλου Ευρυπίδης. Δηλαδή και καθόλου, τώρα το θυμήθηκα, καθόλου, δηλαδή δεν είναι Ευρυπίδης με την έννοια, είναι αυτός που έρχεται, παθαίνει μανία. Δεν είναι, άμα είναι, δεν παίζω τέτοιο έργο. Που το έπαιξε με πολύ μεγάλη επιτυχία ο Δαδακαρίδης. Το κομμάτι του μονολόγου, ένα θεατρικό που είναι μονόλογος, να παίξεις μόνος, να ανακριθείς με τον εαυτό σου. Παραδείγματος χάρη, το ημερολόγιο του Στραλιού. Θα σου έκανε το κλικ να ασχοληθείς. Δεν θεωρώ τον εαυτό μου ιδιαίτερα έτοιμο να ασχοληθώ με κάτι τέτοιο. Δεν τον θεωρώ έτοιμο. Εάν το κάνω αυτό, η δουλειά που θα ρίξω για να κάνω κάτι τέτοιο, ο χρόνος που θα ασχοληθώ, είναι πάρα πολύς. Θα πρέπει δηλαδή να είναι αυτό που λέμε το τέλειο. Σε πρόβες, σε πράγματα. Και κάτι τέτοιο αισθάνομαι ότι δεν αξίζει τον κόπο. Και μετά να πάω να το παίξω, καταλαβαίνεις, δεν έχω... Γι' αυτόν τον λόγο ακριβώς. Περισσότερο θέλω να είναι παρέα και η παρέα να προσπαθήσει να... ένα αποτέλεσμα. Δηλαδή,
το κάνω μόνος μου, ας πούμε και στον άνθρωπο ελέφαντα, η ευθύνη ήταν δικιά μου το πώς πηγαίνει η παράσταση και αυτό ήταν ένα μεγάλο βάρος. Δεν είναι πόσο μάλλον σε ένα μονόλογο. Θα πρέπει να κάνω πολλή δουλειά και νομίζω ότι ποτέ δεν θα είμαι έτοιμος να την καταλαβαίνεις την παράσταση. Όλο θα θέλω να τη δουλεύω, και θα περάσει ο χρόνος και εγώ ακόμα θα τη δουλεύω και δεν θα το παίξω ποτέ, γιατί δεν θα είναι ποτέ τέλειο. Γιατί έχω αυτήν την τελειώμα. Δηλαδή, στον άνθρωπο ελέφαντα έγινε πολλή δουλειά. Έγινε πολλή δουλειά γιατί για να βγει ένα αποτέλεσμα το οποίο από τη στιγμή που φέρεις το βάρος να επομίζεσαι το ρόλο του πρωταγωνιστή, πρέπει να προσπαθήσεις πάρα πολύ, πρέπει να δουλέψεις πάρα πολύ. Δεν είναι επιθεώρηση που πας και λες του Τζιβιλίκα, για πείτε μας τι έχει κάνει σήμερα, πώς λέει ο Παναγιώτης, για πείτε μας. Τι να σας πω. Λοιπόν, δεν έχω τέτοιες, δεν θέλω κανένα ρόλο. Εκτός κάτι που να μου κάνει κλικ. Αν μου πρότεινε ένα έργο ο Λιβανός να παίξω πάλι με την Τέτα την Κωνσταντά, δεν θέλω να δουλέψω, να ανεβάσω αυτό το έργο, το οποίο ουσιαστικά για μένα δεν λέει πράγματα. Δηλαδή, πώς να σου πω, δεν ασχολείται με προβλήματα του ανθρώπου, γιατί το θέατρο ασχολείται με και οι τραγωδίες και οι κωμωδίες ακόμα. Είχαν να κάνουν με πράγματα πολιτικά, είχαν να κάνουν με πράγματα κοινωνικά. Ναι. Μόνο που δίνανε τους ρόλους, υποτίθεται ότι ήταν οι μύθεοι και τα λοιπά, όλα αυτά. Είχαν να κάνουν με κοινωνικά προβλήματα, είχαν να κάνουν με τις σχέσεις του Πελοποννησιακού πολέμου. Ακόμα και οι Αχαρνείς, νομίζω, ήταν που κάνουν απεργία. Σε ποιο έργο κάνουν απεργία? Η Λυσιστράτη. Ακόμα και στη Λυσιστράτη. Έχουμε να κάνουμε με τον Πελοποννησιακό πόλεμο. Βλέπουμε τα προβλήματα που δημιουργεί ο πόλεμος, καταλαβαίνεις. Ναι. Δεν είναι δηλαδή ένα έργο που λέει αυτά που λέει. Σου λένε κάτι έτσι αυτά τα έργα και θες. Αυτά τα έργα που έχουν υπόβαθρο, δηλαδή που ασχολούνται με τα προβλήματα της τότε κοινωνίας. Ναι. Δεν ήταν εργάκια. Σωστά. Έτσι. Πέρα από το ότι είναι κλασικά. Μη μου πεις ότι έχεις και άλλες ερωτήσεις. Άλλη μία οπωσδήποτε. Έτσι φτάνοντας στο σήμερα, Γιώργο, τελειώνουμε. Είσαι που λέμε χήμαρος καταρχήν. Δεν σε προλαβαίνω. Φτάνοντας και στο σήμερα, να μας πεις έτσι, το απόφθεγμά σου ποιο είναι έτσι, με όλα αυτά τα χρόνια στο χώρο αυτό, έτσι, ποιο είναι το συμπέρασμα που έχεις βγάλει εσύ για τον εαυτό σου, για όλα αυτά τα πράγματα έτσι, που καταλήγει ο Γιώργος Πολυχρονίδης? Όταν πλησιάζω τώρα τα 70, το μόνο πράγμα που αυξάνεται και αισθάνομαι να έχω είναι οι ενοχές. Ενοχές. Ανήκω στη γενιά της Χούντας που μεγαλώσαμε μετά και ως έφηβοι. Ανήκω στη γενιά που οδηγήθηκε η Ελλάδα εδώ που έχει φτάσει σήμερα, σαν κράτος, σαν τίποτα, χωρίς σχολεία, χωρίς συγκοινωνίες, χωρίς πολιτισμό. Ακόμα και σε αυτό υστερούμε ποιοι οι Έλληνες. Και νομίζω ότι στο μερίδιο που μου αναλογεί δεν παλέψαμε, δεν φροντίσαμε για να φτιάξουμε αυτόν τον τόπο κάπως καλύτερο. Αφεθήκαμε, ακολουθήσαμε, προσαρμοστήκαμε και δεν επαναστατήσαμε και δεν επαναστατούμε ακόμα και αυτό συνεχίζεται μέχρι τώρα. Δεν έχω τίποτα άλλο επ' αυτού, απλά μόνο τις ενοχές μου και λέω κρίμα, είμαι προς το τέλος και δεν κάναμε τίποτα. Δηλαδή και εγώ μαζί με όλους τους άλλους. Και πραγματώς ρίχνω μεγάλη στην ευθύνη στη γενιά μου, η οποία ήταν η γενιά που μεγάλωσε, ανδρώθηκε μέσα στη Χούντα, έγιναν τα πολυτεχνία και όλα αυτά, τα οποία όμως ήταν στις πολιτικές, δεν ήταν για να αλλάξει κάτι κοινωνικά προς το καλύτερο που λέμε, στην κοινωνία. Και στην πορεία ούτε η αριστερά, ούτε οι σοσιαλιστές, ούτε... Σε φουσκώσαν όλα που λέμε. Όλα αυτά ήταν. Αυτό λοιπόν, οπότε δεν έχω σαν απόφθεγμα, είμαι ένας απελπισμένος γέρος πια. Που δυστυχώς γέρος. Τώρα μην κοιτάς που έχω μία αυτή, νομίζω ότι είμαι 18, άλλο το να η ψυχή. Αυτό μετράει όμως, Γιώργο μου, η ψυχή μετράει πόσο νιώθεις. Έτσι ακριβώς. Ο τόνος πάει αλλού, σωστά τα λέει. Και έτσι λοιπόν τίποτα, αυτά περιμένω. Είμαι ευχαριστημένος που
είμαι καλά, έχω την οικογένειά μου, είναι και όλοι και αυτοί καλά. Πες μας λίγο τώρα που πες και η οικογένεια, πρέπει να το βάλουμε και αυτό, με τη γυναίκα σας, με πώς έγινε η γνωριμία, γιατί ήταν και αυτή η ηθοποιός, έχει κάνει, έχετε παίξει και μαζί. Πάλι ο Ταξής φταίει. Πάλι. Το ότι η ζωή μου πήρε αυτή τη φορέα είναι το κριτήριο του Ταξής. Ο Ταξής όταν με έστειλε στο Δοξιάδι, με το Ζόρι με το κολλάι, εκεί ήρθε και η γυναίκα μου στο πρώτο έτος, γιατί είμαστε συνομήλικοι και εκεί γνωριστήκαμε. Κεραυνοβόλος. Και κλείνουμε αισίως, ναι. Κεραυνοβόλος. Ναι. Ήταν πολύ όμορφη κοπέλα, είναι πολύ όμορφη γυναίκα, νόστιμη, ένας πιτσιρικάς τι άλλο θέλει, να είναι νόστιμη άλλη και αυτό και προχωράει και αυτηνής όμως, και αυτηνής της άρεσε. Ασχολιόμουν και συνδικαλιστικά λιγάκι, αυτό είναι το τραγικό δηλαδή, με μένα δεν καθόμουν ήσυχος ποτέ. Μέχρι που βαρέθηκα όλες αυτές τις συνελεύξεις, τα ίδια και τα ίδια ξανά και ξανά. Και έτσι αποκόπηκα και από εκεί με τη γυναίκα μου ακολούθησα, η οποία και αυτή σιγά σιγά με οδήγησε σε έναν άλλο κόσμο ως πιο μορφωμένη από μένα, σε πιο καλά μουσικά ακούσματα, σε πιο καλές θεατρικές παραστάσεις. Και κλείνουμε αισίως φέτος 50 χρόνια μαζί. Και άλλα 50 και παραπάνω, εύχομαι. Φίλε, πώς θα πάει, εντάξει, είπαμε να ζήσουμε. Πολυχρονίδης, άντε 100, άντε 120, όχι κι άλλα. Και παραπάνω. Λοιπόν, ευχαριστώ Παναγιώτη. Θες κάτι τελευταίο, τίποτα να προσθέσεις? Εμείς είμαστε καλυμμένοι, μας κάλυψες και παραπάνω που λέμε. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ. Όχι, νόμιζα. Να είσαι καλά, Γιώργο μου, σε ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ, παιδιά, να είστε καλά. Στην ταινία εδώ, Φυλακές Ανηλίκων, βλέπουμε εσένα εδώ, στην αφίσα. Γιατί μετά στο εξώφυλλο της βιντεοκασέτας δεν υπάρχεις και έχεις αφαιρεθεί? Ο Ντίμης ο Δαδύρας φταίει. Θεός χωρέστον κι αυτό. Εγώ, αυτή ήταν η δεύτερη ταινία, όπως είπα, με πήρανε και μου είπαν να πάω την επόμενη μέρα για γύρισμα. Πήγα και έκανα εκείνη τη σκηνή που αυτοκτονώ. Αυτή η σκηνή άρεσε και στον Ντίμη το Δαδύρα και στο Θέμη το Μάνεση. Τους άρεσε πάρα πολύ. Ο Ντίμης ο Δαδύρας μετά από αυτό μου λέει θα έρθεις κι αύριο. Λέω, τελείωσα εγώ. Καθάρι. Θα σου πω εγώ λέει τι θα κάνεις. Προχώρα. Πάω την επόμενη μέρα στο γύρισμα. Ερχόμαστε με το λεωφορείο μαζί με την ομάδα. Έρχομαι κι εγώ πίσω. Όπου κάνουμε τους διαδρόμους, περνάμε, εκδεινόμαστε, ξαναπροχωράμε. Βγήκαμε, έγινε και έξω κάποια στιγμή σαν διάλειμμα για φωτογράφηση. Και όπως ήμουνα κι εγώ στη συνέχεια εκεί μαζί, στείνονται αυτοί, μου λέει ο Δαδύρας, πήγαινε κι εσύ. Δίπλα, μα λέω, εγώ δεν είμαι πρωταγωνιστής. Λέει, μη σε νοιάζει, πήγαινε και θα σε βγάλω φωτογραφία εκεί. Ρωτάω μετά τι έγινε, γιατί λέει, θα σου πω, θα έρθεις και αύριο για γύρισμα και αύριο μεθαύριο πότε είναι θα σου πω. Θα σου έχω κάτι έτοιμο, θα γράψουμε και άλλα πράγματα. Λέω, τι ωραία. Τι παθαίνει ο Ντίμης ο Δαδύρας? Φεύγει από τη ζωή. Φεύγει από τη ζωή στη μέση της ταινίας. ταινίας. Και μένω εγώ να είμαι στην αφίσα εδώ χωρίς να έχω κάνει τα γυρίσματα που ήθελε ο Ντίμης. Και έτσι λοιπόν μετά όταν βγαίνει η αφίσα, άντε στο εβδομαδιαίο με αφήσανε. Όταν βγαίνει η αφίσα δεν είναι να βγει, αυτή ήταν η αφίσα, μόνο αυτό το κομμάτι. Ναι. Οπότε δεν μπορεί όλοι οι πρωταγωνιστές και ένας ο οποίος είχε μια σκηνή να μείνει στην αφίσα και έτσι βάλανε τον Ηλία νομίζω μπροστά, πλάτη που φαίνεται. Πλάτη, τη φωτογραφία του και στο με εξώφυλλο... αλυσίδα και έτσι πήρε μια ομορφιά άλλη, αλλά δεν είμαι εγώ. Και γι' αυτό δεν είμαι στην αφίσα. Και στο εξώφυλλο της βιντεοκασέτας δεν είναι ούτε ο Ηλίας, είναι μόνο η παρέα στη βιντεοκασέτα στο εξώφυλλο. Το έχουν κόψει για να το πάρει γιατί έπρεπε να γίνει πιο ορθογώνιο προφανώς. Και έτσι λοιπόν δεν έκανα άλλες σκηνές.